Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε και απόψε στα μαθήματα της Τρίτης του Ιπποκρατίου. Αυτή την Παρασκευή και το Σάββατο έχουμε το καθιερωμένο για 12η χρονιά συμπόσιο, το δορυφορικό συμπόσιο της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Υπέρτασης, Update on Difficult to Control Hypertension and Related Comorbidities, που γίνεται στο Μουσείο Μπενάκη. Θα συζητήσουμε όλο το φάσμα των δύσκολων περιπτώσεων υπέρτασης και ιδίως θα έχουμε την ευκαιρία να παρουσιαστεί για πρώτη φορά το consensus που έχουμε ετοιμάσει, η Ελληνική Εταιρεία Υπέρτασης, η Ελληνική Καρδιολογική Εταιρεία, η Ελληνική Νεφρολογική Εταιρεία, η Ελληνική Ακαδημία Γενικών Γιατρών για τη διαχείριση της υπέρτασης από την αρχική ανίχνευση των υψηλών τιμών πίεσης, την επιβεβαίωσή της, την αρχική φαρμακευτική διαχείριση για να φτάσουμε στις επιλεγμένες περιπτώσεις αυτών των ασθενών που θα υποβληθούν σε απονεύρωση του νεφρού και μετά όλοι αυτοί οι ασθενείς θα γυρίσουν πάλι από εκεί που ξεκίνησαν, από τον αρχικό θεράποντα γιατρό, για να κλείσει έτσι ομαλά ο κύκλος, και νομίζω ότι θα έχουμε ένα πολύ παραγωγικό διήμερο και κυρίως στις συνεδρίες του Σαββάτου. Καλώ όλους τους συναδέλφους που θα έχουν το χρόνο να έρθουν στο Μουσείο Μπενάκη και να παρακολουθήσουν αυτές τις ενδιαφέρουσες συνεδρίες. Η επόμενη Τρίτη, 17 Μαρτίου, θα είναι αφιερωμένη σε θέματα επεμβατικής καρδιολογίας, δομικών καρδιοπαθειών. Θα έχω τη χαρά να το συντονίσω με το στέλεχο της κλινικής, τον καθηγητή τον κύριο Κώστα τον Τούτουζα, και με εξαιρετικούς ομιλητές όπως είναι ο Γιάννης ο Ιακώβου, ο Αχιλλέας ο Ζαχαρούδης, ο Γιώργος ο Κατσιμακλής, ο Δημήτρης ο Σισελούδης, η Ειρήνη Ιδρή, για την επιλογή των ασθενών που θα πάνε για επιδερμική διόρθωση του μητροειδούς βαλβίδους, ποιοι θα πάνε για διαδερμική αντικατάσταση της μητροειδούς, στην ανεπάρκεια της αορτικής βαλβίδος ποιες είναι οι νέες προοπτικές, ο Γιώργος ο Κατσιμακλής θα μας τα πει αυτά, η Ριντού Τάβη που όσο περνάνε τα χρόνια θα την ξαναβλέπουμε, ο Δημήτρης ο Σισελούδης, και η σύγκληση του ανοιχτού οειδούς τρύματος από την Ειρήνη Τιδρή, άρα μια βραδιά πάρα πολύ πλούσια σε θέματα επεμβατικής καρδιολογίας και μάλιστα σε θέματα αιχμής, όπως είναι η αντιμετώπιση των δομικών καρδιοπαθειών, της τάβη, της μητροειδοπάθειας, του ανοιχτού οειδούς τρύματος. Και απόψε να περάσουμε στο κυρίως μενού, να καλέσω την Έλενα την Παπαθεοδόρου, που είναι ειδικευμένη στην κλινική μας, να μας παρουσιάσει την ενδιαφέρουσα περίπτωση της εβδομάδας. Έλενα. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε καθηγητά, για την τιμητική πρόσκληση. Πάω στο περιστατικό της εβδομάδας. Βλέπετε τις διαφάνειες? Έρχονται. Εντάξει, Ελένη, τις βλέπουμε. Ωραία. Πρόκειται για ασθενή άρεν 64 ετών, ο οποίος διεκομίστη στα πλαίσια απορρίθμισης καρδιακής ανεπάρκειας. Από το ατομικό αναμνηστικό του μια καρδιακή ανεπάρκεια με μειωμένο κλάσμα εξώθησης μη ισχυμικής αιτιολογίας. Ο ασθενής λαμβάνει κατοίκον φουροσεμίδι, άπιξαμπάνι, έπλερενόνι, PPI, δικοξίνη και μετοπρολόλη. Κατά την κλινική εξέταση προσέρχεται αιμοδυναμικά, αεριομετρικά και ηλεκτρικά σταθερός, με ένα καρδιογράφημα στο οποίο φαίνεται κολπική μαρμαργή με δεξιό άξονα και εκτακτοσυστολική αρρυθμία με έκτακτες δύο μορφολογιών. Στη συνέχεια προχωρήσαμε σε υπέρηχο καρδιάς, από τον οποίο φαίνεται τόσο από τη long όσο και από τη short axis η διάταση της δεξιάς κοιλίας, καθώς επίσης και το διαστολικό D-shape στα πλαίσια υπερφόρτωσης όγκου της δεξιάς κοιλίας. Από την 4 κιλοτήτων διακρίνουμε έναν αυξημένο λόγο RV προς LV πάνω από 1, κάτι το οποίο δεν μπορεί να δικαιολογηθεί από την πνευμονική, από την max ταχύτητα στην τριγλόχυνα, διότι αυτή είναι γύρω στο 2,6, ήπια προσμέτρια, με ένα gradient περίπου στο 30. Προχωρήσαμε περαιτέρω στη διερεύνηση με μέτρηση τόσο της παροχής της συστηματικής όσο και της πνευμονικής κυκλοφορίας και βρήκαμε ένα λόγο QPQS γύρω στο 2,5, αρκετά σημαντικά αυξημένο πάνω από 1,5. Προχωρώντας στη διερεύνηση με το διεισοφάγιο υπέρηχο, αυτό που παρατηρούμε είναι ότι υπάρχει τόσο από την bicaval όσο και από τις τροποποιημένες τομές μια μεσοκολπική επικοινωνία στο επίπεδο εκβολής της άνω κύλη φλέβας, το οποίο με βάση τις ροές Doppler φαίνεται ότι είναι left to right, συμβατό με σύνους βενόσους. Από την ανασύσταση των εικόνων στο 3D μπορέσαμε να μετρήσουμε και τις διαστάσεις και να δούμε ότι είναι περίπου 2,5 επί 1,5.
Προχωρήσαμε σε στεφανιογραφία και δεξιό καθετηριασμό. Όσον αφορά στη στεφανιογραφία, αυτό που είδαμε είναι ότι τόσο το δεξιό όσο και το αριστερό σύστημα υπάρχουν αθυρωματικά αγγεία με μη σημαντικές στενώσεις. Όσον αφορά στον δεξιό καθετηριασμό, τα ευρήματά μας ήταν τα εξής. Μια πίεση ενσφήνωσης στο 16, οριακά αυξημένη, μια μέση πίεση στην πνευμονική στο 32, μια μέση πίεση στην αορτή στο 102, φυσιολογική, και από τον υπολογισμό των παραμέτρων της καρδιακής, της συστηματικής όσο και της πνευμονικής κυκλοφορίας, ένα λόγο QPQS γύρω στο 4,5. Αρκετά αυξημένο, με πνευμονικές αντιστάσεις φυσιολογικές, στο 1,1 Wood units. Αυτό που παρατηρούμε από τους κορεσμούς είναι ότι στην άνω κύλη φλέβα ο κορεσμός είναι περί το 58%, κάτι το οποίο είναι φυσιολογικό στη φλεβική κυκλοφορία, με ένα step-up περίπου 32% στον δεξιό κόλπο, το οποίο βλέπουμε ότι διατηρείται τόσο στη δεξιά κοιλία όσο και στην πνευμονική αρτηρία. Αυτό που μας κάνει εντύπωση εδώ είναι ότι το step-up σε ένα κλασικό μεσοκλουπικό έλλειμμα θα παρατηρούνταν μεταξύ δεξιού κόλπου και δεξιάς κοιλίας. Εδώ πέρα παρατηρείται μεταξύ άνω κύλης φλέβας και δεξιού κόλπου, το οποίο είναι συμβατό με σύνους βενόσους. Σύμφωνα λοιπόν με όλα αυτά τα ευρήματα, έγινε με κοινή απόφαση του Heart Team, ο ασθενής οδηγήθηκε προς καρδιοχειρουργική επέμβαση. Ποια είναι λοιπόν τα συμπεράσματά μας? Η μεσοκολπική επικοινωνία φλεβόδους κόλπου αποτελεί το 5 με 10% των μεσοκολπικών ελλημάτων. Μεταξύ των δευτερογενών ελλημάτων σε μεγαλύτερη συχνότητα, πάνω από 80%, τα πρωτογενή ελλείμματα γύρω στο 10%, λιγότερο συχνά τα ελλείμματα άνω κύλης φλέβας, κάτω από 10%, και πολύ σπανιότερα το έλλειμμα της κάτω κύλης φλέβας και unroofed coronary sinus κάτω από 1%. Πιο συχνή εντόπιση στην άνω κύλη φλέβα συσχετίζεται με ανώμαλη εκβολή δεξιών άνω ή μέσων πνευμονικών φλεβών, διάταση υπερφόρτωση όγκου της δεξιάς κοιλίας στα πλαίσια πνευμονικής υπέρτασης, το οποίο, αν δεν αντιμετωπιστεί χειρουργικά, μπορεί να οδηγήσει σε Eisenmenger. Η επιδιόρθωσή του είναι πιο πολύπλοκη σε σχέση με τα δευτερογενή ελλείμματα της μεσοκολπικής επικοινωνίας, καθώς τοποθετείται ένα εμβάλωμα για ανακατεύθυνση της ροής αίματος από τη δεξιά πνευμονική φλέβα στον αριστερό κόλπο, με σύγκληση επικοινωνίας και ταυτόχρονη διόρθωση ανώμαλης πνευμονικής ροής. Τέλος, όσο πιο πρώιμη η αντιμετώπιση, τόσο καλύτερο το προσδόκιμο επιβίωσης. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Έλενα, για την παρουσίαση αυτής της όμορφης περίπτωσης, που νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα με τα θέματα που θα συζητηθούν αργότερα, γιατί πραγματικά η απεικόνηση είναι αυτή η οποία έβαλε τη διάγνωση και κατήφθηνε και την θεραπευτική μας κατεύθυνση. Νομίζω ότι στο τέλος, για λόγους χρόνου, δεν θα συζητήσουμε περισσότερο. Ευχαριστώ πολύ. Και να καλέσω στο πάνελ τους δύο συντονιστές, την καθηγήτρια την κυρία Αγγέλη. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Η κυρία Αγγέλη είναι η υπεύθυνη όλου του τμήματος των τμήματων απεικόνησης κλινικής και χάρη στο συντονισμό της υπάρχει μια εξαιρετικά παραγωγική δραστηριότητα σε όλα τα τμήματα της κλινικής. Και βεβαίως μαζί μας είναι ο καθηγητής, ο κύριος Πέτρος Νιχογιαννόπουλος. Καλησπέρα, Πέτρο. Χαιρόμαστε που σε βλέπουμε διαδικτυακά, αφού δεν μπορέσαμε να είμαστε στο Ιπποκράτιο όπως ήταν και ο αρχικός σου σχεδιασμός. Οπότε ευχαριστώ πολύ για τους δύο σας και παρακαλώ ο λόγος σε εσάς να συντονίσετε και να παρουσιάσετε τους ομιλητές. Να παρακαλέσω εγώ από τη μεριά μου, επειδή το πρόγραμμα είναι έτσι πλήρες, να τηρήσουν οι ομιλητές και οι σχολιαστές τους χρόνους που τους έχουν αφιερωθεί, ούτως ώστε να μείνει και χρόνος για ερωτήσεις από εσάς ή από τους συναδέλφους. Ευχαριστώ πολύ. Συνεχίστε παρακαλώ. Ευχαριστώ, Κώστα. Εγώ σας παίρνω από το Ιπποκράτιο. Έχω έρθει στο Ιπποκράτιο, με έβαλε ένας νέος καρδιολόγος, ο Θανάσης, σε ένα γραφείο και από εδώ σας μιλάω. Δεν είχα κατανοήσει ότι είναι μόνο διαδικτυακά τα μαθήματα πλέον. Καλή πρόοδος αυτό, θεμιτό. Και χαίρομαι που είμαι εδώ και θα αφήσω την καθηγήτρια, την κυρία Ντίνα Αγγέλη, να ξεκινήσει τους ομιλητές, γιατί δεν έχω το πρόγραμμα μπροστά μου, καθότι σας μιλάω από το τηλέφωνο μου. Ντίνα. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Είναι χαρά και τιμή να συμπροεδρεύω απόψε με τον καθηγητή τον κύριο Νιχογιαννόπουλο, οπότε θα ξεκινήσουμε. Δεν σε ακούω, Ντίνα. Ναι, μας ακούτε? Εγώ την ακούω την κυρία Αγγέλη. Εσύ, Πέτρο, να ελέγξεις λίγο. Εγώ ακούω εσένα, Κώστα. Μάλιστα.
Ωραία, αυτοκοντρόλ να βοηθήσουν τον κύριο Νιχογιαννόπουλο, αν θέλετε. Η κυρία Αγγέλη, εγώ την ακούω καθαρά, οπότε μπορείτε να προχωρήσει. Οπότε προχωρούμε. Οπότε ξεκινάμε με τον πρώτο ομιλητή, γνωστό σε όλους μας, τον κύριο Πατριανάκο, Διευθυντή Καρδιολογίας στο Πεπαγνή, να μας πει ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, εκτίμηση ασθενούς μετά από οξεία μυοκαρδίτιδα και επιστροφή στον αθλητισμό. Αλέξανδρε, πραγματικά με πολύ ενδιαφέρον θα σε ακούσουμε. Και έχεις 15 λεπτά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα για μια ακόμα φορά να ευχαριστήσω, διότι θεωρώ πολύ μεγάλη μου τιμή να βρίσκομαι σαν παρουσιαστής στα μαθήματα της Τρίτης. Έχουμε μεγαλώσει με αυτά τα μαθήματα και πραγματικά το θεωρώ πολύ μεγάλη μου τιμή και ευχαριστώ τον καθηγητή, τον κύριο Τσιούφη, εσάς κυρία Αγγέλη, όλους σας για την τιμή μου. Βέβαια, σήμερα, όπως είπατε, το θέμα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και είναι πότε επιστρέφει ένας ασθενής μετά από οξεία μυοκαρδίτιδα, πώς τον εκτιμούμε και πότε επιστρέφει στον αθλητισμό. Βέβαια, μιλάω μπροστά στο έναν παγκόσμιο expert, έτσι, που είτε από το Ιπποκράτιο, τον κύριο Λάζαρο, ο οποίος είχε τη βασική συμμετοχή και αναγραφτούν οι καινούργιες οδηγίες για την περικαρδίτιδα και τη μυοκαρδίτιδα. Αλλά, κύριε Λάζαρο, θα τα καταφέρω. Ένα σύνηθες περιστατικό, γυναίκα, 30 ετών, πατέρας ματοδότης σε ηλικία 50 ετών, ο πατρικός ξάδερφος είχε ένα επεισόδιο μυοκαρδίτιδας, που παίρνουμε ένα αναλυτικό ιστορικό. Είχε νοσηλευτεί πριν από 3 μήνες για μια ανεπίπλεκτη οξεία μυοκαρδίτιδα. Δεν παίρνει φαρμακευτική αγωγή, είναι ασυμπτωματική, ζητά επιστροφή σε αθλητικές δραστηριότητες. Βλέπετε, έχει μια φυσιολογική κοιλία, ένα φυσιολογικό καρδιογράφημα. Και ξεκινάμε από την αρχή. Μυοκαρδίτιδα. Πώς παρουσιάζεται? Θωρακικό άλγος, αριθμία ή καρδιακή ανεπάρκεια μαζί με ηλεκτροκαρδιογραφικές αλλαγές και με αύξηση της τροπονίνης. Μπορεί να είναι, όπως λένε και οι ευρωπαϊκές καρδιολογικές εταιρείες, από λιγοσυμπτωματικός μέχρι ευνίδιο καρδιαθικό θάνατο. Οι πιο πολλοί βρίσκονται εδώ στο μέσο κατά την δικιά μας εμπειρία. Τους εκτιμούμε καρδιογράφημα, υπέρηχο, εργαστηριακά. Εάν θεωρούμε ότι είναι high, ότι είναι υψηλού κινδύνου, τότε πλέον προχωράμε για στεφανιογραφία. Στους μεσαίου κινδύνου κάνουμε αξονική στεφανιογραφία και βέβαια έχει μπει στη ζωή όλων μας η μαγνητική τομογραφία καρδιάς, με την οποία θέλουμε να επιβεβαιώσουμε και να εκτιμήσουμε μία μυοκαρδίτιδα. Εδώ βλέπετε σύγκριση των οδηγιών τόσο των ευρωπαϊκών όσο και των αμερικάνικων. Δεν υπάρχει διαφορά. Οι ευρωπαϊκές θεωρούν ότι για να έχουμε σίγουρη διάγνωση θέλουμε τυπική παρουσίαση και ευρήματα από την μαγνητική, και είναι πιθανή εάν έχουμε μόνο ένα από τα ευρήματα τα οποία είναι υποστηρικτικά, που είναι ηλεκτρογραφικές αλλαγές, αύξηση τροπονίνης και ανομαλίες στο υπέρηχο. Καταρχήν, όταν θα έχουμε μία μυοκαρδίτιδα που έχει πολύ μεγάλη σημασία και για μετά, πρέπει να το κατατάξουμε τι κινδύνου ήταν. Είναι high risk, μέσου κινδύνου ή χαμηλού κινδύνου. Και πώς ορίζεται? Υψηλού κινδύνου είναι βέβαια αυτοί που έχουν καρδιακή ανεπάρκεια, οι οποίοι έχουν δυσλειτουργία της αριστερής κοιλίας και οι οποίοι έχουν εκτεταμένη πρόσληψη γαδολινίου στην μαγνητική. Ενδιαμέσου είναι αυτοί οι οποίοι μας δίνουν, συνεχίζουν ή κάνουν και υποτροπή της τροπονίνης, που έχουν μία ήπια επηρεασμένη λειτουργικότητα της καρδιάς ή διατηρημένη και πάνω από 2 τμήματα πρόσληψη LG, και χαμηλού κινδύνου είναι αυτοί που έχουν διατηρημένη λειτουργικότητα χωρίς LG ή σε κάτω από 2 τμήματα. Προχωράμε λοιπόν στον αλγοριθμό μας, κατατάσσουμε τους ασθενείς και από εκεί και πέρα θα προχωρήσουμε σε μία μαγνητική και έτσι ώστε να βάλουμε τη διάγνωση. Τα ίδια λένε και οι Αμερικάνοι, και από την άλλη πλευρά δηλαδή του Ατλαντικού. Θέλουμε την μία μαγνητική για να βάλουμε τη διάγνωση και μετά θα πρέπει να δούμε πώς θα παρακολουθούμε και πώς αυτοί οι ασθενείς θα επανέλθουν στις δραστηριότητες τους. Κάνουμε λοιπόν τη μαγνητική στην οξεία φάση σε αυτή την κοπέλα, αυτή ήταν πριν από 3 μήνες, η οποία μας δείχνει παρουσία τόσο μυοκαρδιακού ειδήματος με αυξημένη TAF2 τιμή, όσο και έχει αυξημένη TAF1 τιμή, χωρίς όμως LGE,
με μια φυσιολογική λειτουργικότητα της καρδιάς της. Για να μπει η διάγνωση της μυοκαρδίτιδας θέλουμε οπωσδήποτε να έχουμε και τα F2 και τα F1 κριτήρια στην μαγνητική. Ένα από τα δύο, είτε στα TAF2 είτε να είναι σφαιρική είτε τμηματική, και από τα TAF1 κριτήρια το LGE, το εξοκυτάριο όγκο ή την χαρτογράφηση με TAF1 κριτήρια. Πάλι σε σύγκριση των δύο κριτηρίων βλέπουμε ότι και οι δύο θέλουν τη μαγνητική και θέλουν και οι δύο να πληρούνται και τα F1 και τα F2. Ωστόσο οι Ευρωπαίοι λένε ότι αν πληρείται μόνο το ένα και έχουμε μια τυπική κλινική παρουσίαση, πάλι θεωρούμε ότι είναι ύποπτη η μυοκαρδίτιδα. Από εκεί και πέρα οι Αμερικάνοι κάνουν μια αλλαγή σε σχέση με τους Ευρωπαίους, οι οποίοι έχουν πρωτοτυπήσει και τα έχουν βάλει μαζί κατά από τον όρο της φλεγμονώδους μυοκαρδίτιδας, περικαρδίτιδας φλεγμονώδους, και οι Αμερικάνοι τα έχουν κατατάξει σε στάδια stage 1 που είναι σε κίνδυνο, η stage Β που είναι η ασυμπτωματική μυοκαρδίτιδα και εν συνεχεία οι πιο σύμπλοκες μορφές. Και αν σκεφτείτε ποιο είναι το στάδιο Β, είναι αυτό το τυχαίο που έρχεται και στα ΤΕΠ που στέλνουν οι παθολόγοι και μια διάρκεια να έχει τροπονίνη και βρίσκουμε τροπονίνη, ή να έχει πάρει θεραπεία για καρκίνο ή να βρίσκουμε την ουρά μιας μυοκαρδίτιδας. Σε μια μυοκαρδίτιδα, πότε θα προχωρήσουμε σε βιοψία, είναι η high risk όταν έχουμε δυσλειτουργία. Εδώ, ας πούμε, αυτό το παιδί το οποίο μας ήρθε και έκανε αυτή την αριθμία, ναι, θα προχωρήσουμε σε βιοψία, αλλά βλέπετε και από το υπέρηχο ότι γι' αυτό είχε μπει στη μονάδα μας, διότι πέρα από την τροπονίνη είχαμε κριτήρια, βλέπετε, είδημα που έχει στο μυοκάρδιο, στην οξεία φάση του αυτό το παιδί. Και πάμε τώρα πότε θα επιστρέψει, και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, πότε θα επιστρέψει, ειδικά τώρα που η μαγνητική έχει μπει στη ζωή μας. Τι λέγανε οι Αμερικάνοι το 2025, ότι εάν παραμένει το είδημα, εάν παραμένει το LGE ακόμα και χωρίς είδημα στην μαγνητική, τότε θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Και πού το στηρίζανε αυτό? Από paper τα οποία πραγματικά δεν υποστηρίζουν αυτή την άποψη, διότι το ένα paper ήταν για το ότι υποχωρεί σε 24 ασθενείς στη μυοκαρδίτιδα το LGE. Το άλλο ήταν ότι η CRP δεν είχε καμία σχέση με το LGE στη μαγνητική. Και το τρίτο, το οποίο ήταν ουσιαστικό, άμα δείτε, ουσιαστικά δύο ήταν οι κυριότεροι παράγοντες, αν έχει μειωμένο κλάσμα εξώδης ή αν αυξάνει το late enhancement στην δεύτερη μαγνητική. Δηλαδή αυτό το παιδί το οποίο μας είχε έρθει 24 ετών με αρνητικό κληρονομικό και νοσηλεία για μυοκαρδίτιδα μετά από μυοκαρδίτιδα και είναι ασυμπτωματικός με φυσιολογικό καρδιογράφημα, που ωστόσο παραμένει αυτό το πάτσι είδημα, τι θα το κάνουμε? Θα του πούμε ότι δεν επιστρέφεις ούτε στο τρίμηνο ούτε στο εξάμηνο, με φυσιολογική λειτουργικότητα και ένα συνολικό strain το οποίο είναι πάρα πολύ καλό? Υπάρχουν paper και από την πλευρά των υπερήχων τα οποία λέει ότι αν έχουν καλό strain έχουν καλή πρόγνωση και μπορούμε θα έχουν πολύ καλύτερη πρόγνωση, οπότε μπορούμε να τα χειριστούμε διαφορετικά. Και βέβαια από το strain μπορούμε να συσχετίσουμε και με την ίνωση. Δεν θέλω να μπω σε αυτά, τα θεωρώ και λίγο υπερβολικά, αλλά όμως μπορούμε να πάρουμε και εμείς πληροφορίες από τον υπέρηχο. Και από εκεί και πέρα, δηλαδή, τι θα κάνουμε αυτό το παιδί? Θα το κατατάξουμε? Δηλαδή, αν παραμένει το LGE και το είδημα, τότε είναι high risk. Και αν δεν παραμένει, τότε είναι μετρίου κινδύνου, γιατί οι πιο πολλοί σε αυτήν εδώ την κατηγορία είναι, όπου έχουμε βάλει τη διάγνωση, κάνουμε μία δεύτερη μαγνητική και πώς θα τους προχωρήσουμε? Σύμφωνοι. Αν έχουν καλό κλάσμα, χωρίς LG και είναι καλά, θα τους ξαναδούμε σε 2 με 4 εβδομάδες και λένε οι Αμερικάνοι και στους 6 μήνες πάλι ένα υπέρηχο, μία μαγνητική, αλλά θέλουν μία μαγνητική δεύτερη, μαζί με βιομάρκερς, έτσι ώστε να αφήσουμε αυτούς τους ανθρώπους να γυρίσουν. Και για ποιες μελέτες μιλάμε και από ποιες χώρες? Γιατί η Ασία φαίνεται ότι διαφέρει από την Ευρώπη, καθώς έχει πολύ μεγαλύτερη θνητότητα. Ενώ η Ευρώπη, όπως βλέπετε, δείχνει ότι έχει μια καλή πρόγνωση και ότι λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν
οι οποίοι δεν ανανύπτουν. Και σε μια πολύ μεγάλη σουηδική μελέτη που πήρανε και σε μεγάλους σε ηλικία και είδανε το τι γίνεται, αυτοί που πεθαίνουν, η μυοκαρδίτιδα δεν είχε ξεχωριστό κίνδυνο. Άρα θα πρέπει να ξέρουμε το πού πάμε. Και από εκεί και πέρα αρχίζουν και άλλα θέματα τα οποία μπαίνουν στη μέση. Και ποια είναι αυτά τα θέματα? Ότι ναι, σύμφωνοι, αν πληρούνται τα κριτήρια, είναι αυξημένου κινδύνου, εάν πληρούνται τόσο τα κριτήρια της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας, όσο και τα ευρήματα της μαγνητικής. Αλλά θα πρέπει να προσέξουμε ποιος και τι γίνεται με τη μαγνητική, καθότι λέμε για τα φαίνατα F2, αλλά όμως το κάθε εργαστήριο έχει δικούς τους χρόνους. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι γίνεται καλά και θα πρέπει να ξέρουμε ότι είναι έμπειρα κέντρα. Και ένα θα βάλω μόνο εγώ για την μαγνητική, η οποία μπορεί σε εμάς να μας επηρεάσει τις αποφάσεις μας για έναν ασθενή, είναι ότι όταν λέμε LGE πόσο εννοούμε. Βλέπετε εδώ πέρα ότι λέει για 5 SD και ότι 5 standard deviation, και εδώ αναλόγως με τα standard deviation είχε διαφορετική πρόγνωση. Έχετε και ότι τι σημαίνει το LGE? Σημαίνει ίνωση, σημαίνει αντικατάσταση, ενώ η ταφένα σημαίνει ενδιάμεση ίνωση. Και τι θα κάνουμε λοιπόν εμείς όταν έχουμε αυτό το παιδί το οποίο παραμένει το LGE, αλλά έχει υποχωρήσει το είδημα? Θα πρέπει να κοιτάξουμε αν κάνει αριθμίες και να του κάνουμε και μια δοκιμασία κόμπος για να δούμε ότι είναι καλά. Και τι λέγανε οι Αμερικάνοι το 25? Ότι εάν δεν έχει τίποτα από όλα αυτά, λογικό είναι, φυσιολογικό είναι, 3 με 6 μήνες μετά επιστρέφει στον αθλητισμό. Εάν όμως έχει παθολογική μαγνητική ή αριθμίες ή συμπτώματα, τότε πλέον θα πρέπει να τον κρατήσουμε ακόμα παραπάνω, έτσι ώστε να μείνει εκτός των δραστηριοτήτων. Αλλά ταυτόχρονα αρχίζουμε και λέμε και πού είναι αυτή η πρόσληψη του LG. Έχει την ίδια σημασία το κάθε pattern το οποίο βλέπουμε? Φαίνεται ότι δεν υπάρχει ίδια σημασία, και αυτό που μας ενοχλεί είναι αν είναι στο πρόστιο μεσοκυλιακό η πρόσληψη, και γιατί από εκεί περνάει το σύστημα αγωγής. Οπότε πάμε στις οδηγίες τις αμερικάνικες, οι οποίες μας λένε ότι κάνουμε τη μαγνητική, κάνουμε μια δοκιμασία, μια δυναμική δοκιμασία, βάζουμε και ένα holter, βλέπουμε ότι είναι καλά ο ασθενής, οπότε τότε τον αφήνουμε. Ενώ αλλιώς τον αφήνουμε και κάνουμε μια περιοδική εκτίμηση. Και πού βασίζονται αυτές οι οδηγίες που θέλουν μια φυσιολογική μαγνητική? Βλέπετε, όλα είναι από οδηγίες, δεν είναι από paper, και ταυτόχρονα χρησιμοποιούν τις οδηγίες του 19 τις ευρωπαϊκές, όπου σαφέστατα αναφέρουν ότι η παραμονή του LGE σε ασυμπτωματικό ασθενή δεν ξέρουμε τι σημαίνει. Και ένα πολύ ωραίο paper από την Ιταλία λέει ότι ένας ασθενής, ο οποίος θα τον βρούμε και ο οποίος έχει LGE, τι γίνεται σε μια δεύτερη μαγνητική? Θα υποχωρήσει το LGE? Μόνο στο 11%. Μόνο στο 11% υποχωρεί, ενώ στους υπολείπους μειώνεται ή παραμένει σταθερό στο 30% και αυξάνει στο 14%. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, τώρα τα κάνουμε ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα, γιατί τι θα κάνουμε? Όχι το 11% που έχει υποχωρήσει, το υπόλοιπο 90%. Και όπως βλέπετε, το LG εδώ πέρα χρησιμοποίησαν 6 standard deviation. Και είπα σε έναν φίλο μου, ο οποίος κάνει με το μαγνήτη, μπορείς να μου κάνεις μία εικόνα μαγνήτη να δείχνει ένα ring-like LGE ενώ είναι φυσιολογικός? Και βέβαια μπορούν, οπότε θα πρέπει να ξέρουμε ότι γίνεται η μαγνητική σωστά, ότι θα πρέπει τα πρωτόκολλα να είναι αυτά τα οποία πρέπει, και θα πρέπει να γίνονται με βάση τις οδηγίες και εφόσον γνωρίζουμε. Οπότε γυρνάμε ότι έχουμε μια καλή μαγνητική, ότι εμπιστευόμαστε την μαγνητική μας, ότι έχουν γίνει όλα όπως πρέπει. Τι θα πρέπει να κάνουμε με τον ασθενή εάν έχουμε έναν ασθενή, ο οποίος το δείχνουν αρκετές εργασίες, οι οποίοι έχουν μια ανεπίπλεκτη μυοκαρδίτιδα, δεν έχουν πρόσληψη LGE στο μεσοκυλιακό και έχουν ένα καλό κλάσμα, τότε μπορούμε να τους αφήσουμε.
Και εδώ πέρα ήταν τα ευρωπαϊκά, τα οποία ήταν πριν τις οδηγίες τα οποία είχαν δημοσιευτεί, τα οποία έλεγαν ότι μπορούμε να αφήσουμε τον ασθενή εάν, εάν έχει καλό καρδιογράφημα, καλή μαγνητική, καλό υπέρηχο και στη μαγνητική δεν είχε LGE πάνω από 20% και εφόσον είχε υποχωρήσει το είδημα. Βέβαια, έρχονται και άλλες μελέτες που σου λέει ότι ακόμα και το πάτσι μπορεί να το φοβάσαι. Και για να πάμε λοιπόν στις οδηγίες, οι οποίες οι ευρωπαϊκές πραγματικά κάνανε ένα βήμα μπροστά, διότι θεωρήσανε ότι και μετά από τον 1 μήνα την ανεπίπλεκτη μυοκαρδίτιδα θα μπορούμε να την εκτιμήσουμε και να την αφήσουμε να γυρίσει, διότι ναι, περιορίζουμε τον ασθενή, αλλά πόσο τον περιορίζουμε, όσο έχει ευρήματα φλεγμονής, όσο έχει ευρήματα, έχει παθολογικό καρδιογράφημα ή έχει επηρεάσει την λειτουργικότητα της καρδιάς του. Εάν μετά από όλα αυτά, εάν είναι ανεπίπλεκτη, εάν έχει καλό καρδιογράφημα, αν έχει καλό υπέρηχο και εάν έχει υποχωρήσει το είδημα στη μαγνητική, κάνουμε μια δοκιμασία κόπος και ένα Holter, οπότε πλέον θα μπορέσει να επιστρέψει στην φυσιολογική του δραστηριότητα. Και όπως βλέπετε από τις οδηγίες, αυτό το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι η πρόγνωση εξαρτάται από το ποια είναι η λειτουργικότητα της αριστερής κοιλίας του, τόσο κατά την είσοδό του, όσο και 6 μήνες μετά στην παρακολούθηση. Και γι' αυτό και πλέον οι ευρωπαϊκές, γιατί θεωρούν ότι επηρεάζει και την ψυχολογία ενός ασθενούς, ειδικά όταν μιλάμε για παιδιά, ειδικά όταν μιλάμε για νέους αθλητές, θα πρέπει ακόμα και μετά από 1 μήνα, εάν να μπορέσουμε να τους αφήσουμε για αθλητισμό μετά από μια εξατομικευμένη προσέγγιση την οποία θα κάνουμε. Και είχαν δημοσιευτεί και οι οδηγίες των Αμερικάνων, οι οποίες λέγανε ότι οι αθλητές μπορούν να συμμετέχουν εάν τα συμπτώματα και η ενεργός φλεγμονή, όπως φαίνεται στα 2, έχουν υποχωρήσει, εάν έχουμε καλή λειτουργικότητα, εάν δεν έχουμε είδημα, εάν δεν κάνει αριθμίες, εάν έχουμε καλή μια δοκιμασία κόπωσης και τους ασυμπτωματικούς αθλητές που παραμένει το LGE, που ξέρετε είναι οι πιο πολλοί οι οποίοι μας έρχονται, μπορούμε να τους αφήσουμε εάν έχουν καλή λειτουργικότητα της αριστερής κοιλίας, δεν έχουν αριθμίες και στο Holter και έχουν και μια φυσιολογική δοκιμασία κόπωσης. Εάν έχουν τώρα μειωμένη λειτουργικότητα, τι είναι αυτό το οποίο, εκεί πάμε σε αυτούς, στις οδηγίες που υπάρχουν για την διατατική, οπότε κοιτάμε πάλι για αριθμίες, συγκοπή, ενοχλήματα, κοιτάμε για έκτακτες και ειδικά εάν μας κάνουν έκτακτες, εάν είναι με μπλοκ αριστερού με ανώτερο άξονα, ή αν είναι πολύ ευρύ το QRS ή αν προέρχεται από τους θηλοειδείς μυς, τότε έχουμε ένα πρόβλημα και γενικά ακολουθούμε τις οδηγίες της διατατικής μυοκαρδιοπάθειας προκειμένου να δούμε. Αλλά όμως δεν θα πρέπει ποτέ να φεύγει από το μυαλό μας ότι μια μυοκαρδίτιδα μπορεί να μην είναι μυοκαρδίτιδα, αλλά να είναι αυτό που λέμε το hot faces των καρδιομυοπαθειών, και πάντα θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας τον γενετικό έλεγχο όταν υπάρχει οικογενειακό ιστορικό, όταν έχουμε πολλές αριθμίες, όταν έχουμε σημαντική εναπόθεση γαδολινίου και ειδικά όταν είναι ring-like ή στο πρόστιο διαφραγματικό ή όταν παραμένει η δυσλειτουργία της αριστερής κοιλίας ή όταν έχουμε υποτροπιάρουσα μερικαρδίτιδα ή παραμένει αυξημένη τροπονίνη. Αυτές είναι οι οδηγίες οι ευρωπαϊκές. Οπότε εδώ, και για να μην σας κουράζω όλα, είναι λογικό σε ασυμπτωματικούς αγωνιστικούς αθλητές με εναπομείνον γαδολίνιο που υποδηλώνει προηγούμενη μυοκαρδίτιδα να συμμετέχουν σε αγωνιστικά αθλήματα εάν πληρούνται τα ακόλουθα κριτήρια: φυσιολογική λειτουργικότητα της αριστερής κοιλίας, απουσία αριθμιών, φυσιολογικό Holter, καλή δοκιμασία κόπωσης. Προσοχή σε αυτούς οι οποίοι έχουν μειωμένο κλάσμα εξέωθησης, αριθμιογένεση, πρόσληψη γαδολινίου πάνω από 20%, αλλά κυρίως αν δεν υποχωρεί το είδημα ή αν αυξάνεται το LGE σε επακόλουθη
μαγνητική. Προσοχή εάν έχει πρόσληψη ring-like ή στο πρόστιο διαφραγματικό ή ιστορικό που να παραπέμπει σε κληρονομικές μυοκαρδιοπάθειες. Εκεί θα πρέπει να αποκλείσουμε τις φλεγμονώδεις και τα hot phase των μυοκαρδιοπαθειών και να κάνουμε γενετικό έλεγχο. Ελπίζω να μην σας κούρασα και να είμαι μέσα στο χρόνο μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Πατριανάκο, εξαιρετική παρουσίαση. Μας παρουσιάσετε όλα τα τελευταία δεδομένα σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες και τις ευρωπαϊκές, αλλά και τα δεδομένα από τις αμερικάνικες οδηγίες, γιατί για πρώτη φορά το 2025 δημοσιεύθηκαν οδηγίες, έχουμε κατευθυντήριες οδηγίες και τονίσατε ιδιαίτερα τον σημαντικό ρόλο της μαγνητικής τομογραφίας πέρα από το holder, το κλάσμα εξώθησης και την τροπονίνη. Σε 6 μήνες, όπως μας είπατε, εάν όλα είναι καλά και δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο pattern LG ή είδημα στη μαγνητική, μπορεί ο αθλητής να επιστρέψει στην αθλητική του δραστηριότητα. Αν συμφωνείτε, κύριε Νιχογεννόπουλο, θέλετε να συνεχίσουμε με τους επόμενους ομιλητές και να γίνει συζήτηση και σχολιασμοί στο τέλος? Ναι, νομίζω σωστό. Σωστά να κάνουμε. Αν θέλετε, αν έχετε το πρόγραμμα, αν δεν το έχετε, θα καλέσουμε, κύριε Νιχογεννόπουλο, την κυρία Δρακοπούλου, γνωστή σε όλους μας. Είναι συνεργάτης διαχρονικά στην πρώτη Πανεπιστημιακή Καρδιολογική Κλινική, με εξαιρετικό έργο πάνω στην καρδιακή απεικόνηση και εξειδίκευση συγγενείς καρδιοπάθειες. Κυρία Δρακοπούλου, απεικόνηση στις συγγενείς καρδιοπάθειες. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Αγγέλη. Να ευχαριστήσω με τη σειρά μου τον καθηγητή κύριο Τσιούφη για την ιδιαίτερα τιμητική πρόσκληση και όλο το Προεδρείο. Στα επόμενα λοιπόν λίγα λεπτά θα μιλήσουμε για τις συγγενείς καρδιοπάθειες. Νομίζω βλέπετε τις διαφάνειες. Ναι, κυρία Δρακοπούλου. Ωραία. Ξεκινώντας με ένα εισαγωγικό slide και μία αναφορά ότι το 2025 δημοσιεύθηκαν οι πλέον πρόσφατες αμερικανικές κατευθυντήριες οδηγίες όσον αφορά τη θεραπεία των ενήλικων ασθενών με συγγενή καρδιοπάθεια. Και αυτό που τονίζεται εδώ ιδιαίτερα είναι η συνεργασία διαφόρων ειδικοτήτων και εξειδικεύσεων για τη σύνταξη αυτών των κατευθυντήριων οδηγιών. Βλέπουμε λοιπόν ότι συνεργάστηκαν ειδικοί στις συγγενείς καρδιοπάθειες, αριθμιολόγοι, επεμβατικοί καρδιολόγοι και καρδιοχειρουργοί θώρακος, με στόχο το να έχουμε μία βελτιστοποίηση της θεραπείας των ασθενών αυτών. Όσον αφορά την απεικόνηση, βλέπουμε ότι στηριζόμαστε πάντα σε αυτό το paper που δημοσιεύθηκε το 1976, το ιστορικό paper από τον Άντερσον, ο οποίος μιλάει για sequential segmental anatomy. Είναι ένας τρόπος ονοματολογίας που μπορούμε να περιγράψουμε την ανατομία των συγγενών καρδιοπαθειών, περιγράφοντας τις θέσεις των κόλπων, των κοιλιών και των μεγάλων αγκίων, αλλά και τη σύνδεση μεταξύ των δομών αυτών, για να μπορούμε να αποσαφηνίσουμε την ανατομία κάθε ασθενούς με συγγενή καρδιοπάθεια. Και πλέον στις μέρες μας υπάρχουν οι νεότερες απεικονιστικές τεχνικές, η πολυτροπική απεικόνηση, που βλέπουμε ότι κατά κύριο λόγο είναι η υπερηχογραφία, με το διαθωρακικό και το δυσοφαγικό υπερηχογράφημα. Αποσαφηνίσουν κλινικά ερωτήματα σε έναν πολύ ιδιαίτερο πληθυσμό. Και θα ήθελα να αναφερθώ και σε αυτήν την πρόσφατη δημοσίευση από το Working Group της Ομάδας Εργασίας των Συγγενών Καρδιοπαθειών της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας, που τονίζει ότι το 3D υπερηχογράφημα μπορεί να μας δώσει επιπλέον πληροφορία, αλλά τονίζει κιόλας ότι το 2D παραμένει το core imaging modality για την ανατομία των συγγενών καρδιοπαθειών. Και βέβαια η 3D υπερηχογραφία, τόσο το διαθωρακικό όσο και το δυσοφαγικό υπερηχογράφημα, μας δίνει πολύ ωραίες εικόνες και πληροφορίες, όπως βλέπετε για τις κοιλίες, το μέγεθος και την συστολική απόδοση των κοιλιών, τις βαλβίδες. Εδώ βλέπουμε μία cleft LV valve, left ventricular valve. Βλέπουμε μία πολύ ωραία εικόνα μιας μικρού τύπου μεσοκυλιακής επικοινωνίας και μπορούμε να δούμε το μέγεθος της επικοινωνίας, αλλά και άλλες βλάβες, όπως βλέπετε εδώ, όπως είναι μία εικόνα με τρίχωρο αριστερό κόλπο. Η μαγνητική καρδιάς παίζει καθοριστικό ρόλο σε αυτό το πληθυσμό και να πω εδώ ότι έχουμε χαμηλό ουδό όσον αφορά τη μαγνητική καρδιά συγγενής καρδιοπάθειας. Βέβαια, είναι γνωστό ότι είναι το gold standard για την εκτίμηση της δεξιάς κοιλίας σε ειδικές ομάδες ασθενών, αλλά γενικότερα και για την εκτίμηση αμφότερων των κοιλιών, να μπορούμε να αποσωτικοποιήσουμε τόσο τη συστολική απόδοση όσο και τους όγκους των κοιλιών.
Εσείς πολύ καλά εκτιμά τα μεγαλαγγεία, τις ζωές δια των βαλβίδων, ειδικά στις ανεπάρκειες των βαλβίδων μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο η μαγνητική καρδιάς και θα έλεγα ότι και με την χορήγηση γαδολινίου μπορούμε να πάρουμε πληροφορίες για το μυοκάρδιο, που και σε αυτούς τους ασθενείς παίζει καθοριστικό ρόλο η παρουσία ίνωσης του μυοκαρδίου, που έχει και σε αυτούς τους ασθενείς ρόλο στην εκτίμηση αριθμιολογικού κινδύνου. Εδώ φαίνονται πολύ ωραίες εικόνες από την κυρία Νίκταρη, που συνεργαζόμαστε όλα αυτά τα χρόνια και νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλο added value στην συζήτηση των περιστατικών που αφορούν συγγενείς καρδιοπάθειες. Και πέραν της μαγνητικής καρδιάς, βλέπουμε ότι και η αξονική καρδιάς κατά περίπτωση έχει ρόλο, ειδικά στον προεπεμβατικό έλεγχο όσον αφορά τη διακαθετηριακή τοποθέτηση πνευμονικής βαλβίδας ή αορτικής βαλβίδας, αλλά και για την ανάδειξη ομαλής πορείας και έκφυσης των στεφανίων αγγείων ή για κατά περίπτωση σε άλλα περιστατικά που μπορεί να έχουμε artifact στη μαγνητική καρδιά, όπως όταν έχουμε κάποιο homograph, κάποιο stent στην κατιούσα θωρακική αορτή στο σημείο του ισθμού, που εκεί ίσως η μαγνητική καρδιάς να μην είναι τόσο σαφής και να πρέπει να προχωρήσουμε σε αξονική καρδιάς κατά περίπτωση. Και προχωρώντας λίγο στις ειδικές παθήσεις και ξεκινώντας από την πρώτη μεγάλη ομάδα των επικοινωνιών, επικοινωνία δηλαδή μεταξύ συστηματικής και πνευμονικής κυκλοφορίας, γνωρίζουμε όλη τη φυσιολογία ότι αυτό είναι ένα μεγάλο γκρουπ ασθενών. Όταν έχουμε κάποια επικοινωνία είτε στο μεσοκολπικό, είτε στο μεσοκυλιακό, είτε στο επίπεδο των μεγάλων αγγείων, και η επικοινωνία αυτή είναι σημαντική, βλέπουμε ότι μπορεί να έχουμε μια προοδευτική εκδήλωση της πνευμονικής αγκιακής νόσου και ένας ασθενής μπορεί να έρθει και να τον εκτιμήσουμε σε οποιοδήποτε στάδιο βλέπετε σε αυτή την εικόνα. Και βέβαια τα πράγματα είναι απλά. Αν βρούμε έναν ασθενή ο οποίος έχει μεγάλο left to right shunt και χαμηλές πνευμονικές αγκιακές αντιστάσεις, οπότε σε οποιοδήποτε σημείο είναι η επικοινωνία και εφόσον είναι σημαντική μπορεί να προχωρήσει σε σύγκλωση, τα πράγματα είναι ακόμα πιο σαφή όταν έχουμε ένα σύνδρομο Eisenmenger, δηλαδή συστηματικές πιέσεις στην πνευμονική κυκλοφορία και υψηλές τιμές στις πνευμονικές αγκιακές αντιστάσεις, ενώ συζητάτε πάρα πολύ στη βιβλιογραφία αλλά και στις κατευθυντήριες οδηγίες αυτή η ενδιάμεση γκρίζα ζώνη, ασθενείς δηλαδή που έχουν πνευμονική υπέρταση με μια πνευμονική αγκιακή νόσο μεταξύ 5 και 8 Wood units, που αυτοί οι ασθενείς συνολικά από τα guidelines κρίνονται κατάλληλοι για χορήγηση θεραπείας πνευμονικής υπέρτασης και επανεκτίμηση για σύγκληση. Και αν δούμε πού βοηθάει η απεικόνηση ξεχωριστά σε αυτές τις παθήσεις, είδαμε πολύ ωραίο περιστατικό από την κυρία Παπαθεοδόρου. Βλέπουμε λοιπόν ότι πραγματικά το δυσοφαγικό αλλά και το διαθωρακικό υπερηχογράφημα μπορεί να αναδείξει πολύ ωραία μία επικοινωνία στο μεσοκολπικό. Βλέπουμε εδώ δευτερογενή μεσοκολπική επικοινωνία. Ένα πρόσφατο περιστατικό στην κλινική μας με partial AV canal. Εδώ βλέπουμε ένα περιστατικό με unroofed coronary sinus, πόσο ωραία επικοινωνεί ο στεφανίος κόλπος με τον αριστερό κόλπο, ενώ βλέπουμε και εδώ ένα περιστατικό με sinus venosus στην κάτω κύλη φλέβα. Και βέβαια γνωρίζουμε ότι το δυσοφαγικό υπερηχογράφημα πέραν από τη διάγνωση παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και στην διακαθετηριακή καθοδήγηση για τη σύγκληση μιας δευτερογενούς τύπου μεσοκολπικής επικοινωνίας. Και εδώ φαίνεται ένα πολύ ωραίο περιστατικό από την κλινική μας με την κυρία Αγγέλη και τον κύριο Τούτουζα, που έγινε διακαθετηριακή σύγκληση μιας μεσοκολπικής επικοινωνίας. Εδώ φαίνεται το balloon testing με τοποθέτηση μιας συσκευής διπλού δίσκου με ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Άρα και ένας ρόλος στο δυσοφαγικό υπερηχογράφημα όσον αφορά την κατεύθυνση και την καθοδήγηση για τη σύγκληση της δευτερογενούς μεσοκολπικής επικοινωνίας. Προχωρώντας στη μεσοκυλιακή επικοινωνία, μπορεί να έχουμε να αντιμετωπίσουμε απλά περιστατικά, αλλά μπορεί να έχουμε και πιο σύμπλοκα περιστατικά, όπως είναι εδώ μια περιοριστική περιμεμβρανώδης μεσοκυλιακή επικοινωνία σε έναν ασθενή που εκ πρώτης όψεως δεν χρειάζεται σύγκληση, αφού βλέπουμε μεγάλο gradient και δεν έχει πνευμονική υπέρταση. Όμως, πηγαίνοντας στην 4 κιλοτήτων, βλέπουμε ότι αυτός ο ασθενής έχει μια μεγάλη αριστερή κοιλία. Παρατηρούμε μια πιθανώς αυτόματη συγκλιστή αμυϊκού τύπου επικοινωνία και σε αυτόν τον ασθενή προχωρήσαμε σε μαγνητική καρδιάς, που πράγματι επιβεβαιώθηκε μεγάλη αριστερή κοιλία με αρχόμενη δυσλειτουργία, ένα QPQS το οποίο δεν είναι σημαντικό, αλλά αυτός ο ασθενής σίγουρα είναι κατάλληλος για θεραπεία με φάρμακα καρδιακής ανεπάρκειας και παρακολούθηση για πιθανή σύγκληση της μεσοκυλιακής επικοινωνίας που δημιουργεί μια φόρτιση όγκου αυτής της αριστερής κοιλίας. Και εδώ είναι ένα πολύ ωραίο περιστατικό που αντιμετωπίσαμε στην κλινική μας, ένα περιστατικό που διαγνώστηκε με βοτάλιο πόρο καθυστερημένα. Βλέπουμε σημαντική πνευμονική υπέρταση, πόσο ωραία αναδεικνύεται από το διαθωρακικό υπερηχογράφημα η αμφίδρομη ροή καθ' υπεροχήν left to right, αλλά αυτή η ασθενής καθετηριάστηκε και είχε συστηματικές πιέσεις στην πνευμονική κυκλοφορία. Επιβεβαιώθηκε η διάταση της πνευμονικής αρτηρίας και η παρουσία ανοιχτού βοταλίου πόρου με την αξονική και χορηγήθηκαν φάρμακα πνευμονικής υπέρτασης.
Άλλα ωραία περιστατικά που αφορούν την στένωση του ισθμού της αορτής, που νομίζω ότι είναι ένα διαγνωστικό πρόβλημα και ειδικά σε νεαρούς ασθενείς που έρχονται αδιάγνωστοι με αρτηριακή υπέρταση. Και βέβαια τα σημεία του υπερήχου μπορεί να μην είναι τόσο σαφή. Σίγουρα η παρουσία συνεχιζόμενης διαστολικής ροής στην κατιούσα θωρακική αορτή από την υπερστερνική τομή είναι ένα σημείο το οποίο είναι αρκετά ειδικό, όπως σε αυτόν εδώ τον ασθενή. Και βέβαια θα πρέπει να γνωρίζουμε τα ανατομικά κριτήρια, γιατί αυτοί οι ασθενείς με native coarctation μπορεί να προχωρήσουν σε διακαθετηριακή τοποθέτηση, όπως βλέπετε εδώ, stent, με ένα πολύ καλό αγγιογραφικό αποτέλεσμα. Υπάρχουν όμως και περιστατικά τα οποία χρειάζονται επανεπέμβαση. Εδώ είναι μια ασθενής 61 ετών, η οποία, όπως βλέπετε, έχει και δίπτυχη αορτική βαλβίδα, έχει κάνει αντικατάσταση της δίπτυχης αορτικής βαλβίδας με μηχανική, παράλληλα έχει κάνει και διόρθωση του ισθμού της αορτής με interposition graft. Αυτή η ασθενής έχει κάνει επαναστένωση. Βλέπουμε πολύ ωραίες εικόνες από την αξονική καρδιάς και τον κύριο Μπενέτο, που αυτή η ασθενής δεν είναι κατάλληλη για standing, αλλά έπρεπε να προχωρήσει σε επανεπέμβαση για τον ισθμό της αορτής. Πολύ ωραίες εικόνες από την κυρία Νίκταρη, νομίζω ότι είναι αρκετά εντυπωσιακές. Φαίνεται πολύ ωραία ο ισθμός της αορτής και η ανάπτυξη παράπλευρων αγγείων, αλλά και σε διορθωμένους ισθμούς, κυρίως με subclavian flap, μπορεί ένας ασθενής να έρθει χωρίς στενωτικά φαινόμενα, αλλά με την παρουσία ανεβρίσματος στην θωρακική αορτή, όπως φαίνεται εδώ, με πολύ ωραίες εικόνες και 4D flow που αναδεικνύουν τις ταχύτητες ροής εντός του ανεβρίσματος. Και βέβαια ένα περιστατικό που μελετήθηκε φέτος στην κλινική μας, από το διαθωρακικό υπερηχογράφημα δεν αναδεικνύονταν υψηλές ταχύτητες ροής, αλλά βλέπετε ότι προχωρήσαμε σε μαγνητική καρδιάς, γιατί ο ασθενής είχε μια εμένουσα αρτηριακή υπέρταση και βλέπουμε ότι αυτός ο ασθενής έχει ένα μικρό aortic arch, υποπλαστικό, και έχει μια μεγάλη γωνίωση που μπορεί να μην έχει ψηλή κλίση πίεσης. Παρόλα αυτά, σε αυτόν τον ασθενή, αυτό το μικρό aortic arch δημιουργεί μια πολύ μικρή διάμετρο στην αορτή, 11 χιλιοστών, και αυτός ο ασθενής συζητάται για την περαιτέρω θεραπεία, που είναι μια δύσκολη επέμβαση, όπως βλέπετε, γιατί αφορά το αορτικό τόξο και όχι την κατιούσα θωρακική αορτή. Και πολύ ωραίες εικόνες που βλέπουμε εδώ, πόσο ωραία αναδεικνύεται με τη μαγνητική καρδιά σε ένα τόξο το οποίο είναι Gothic angulated arch. Προχωρώντας προς το τέλος, να πω για την τετραλογία Φαλό, που είναι η συχνότερη κυανοτική συγγενής καρδιοπάθεια. Βλέπετε ότι και στα guidelines του 2025 τονίζεται πόσο πρέπει αυτοί οι ασθενείς να εκτιμώνται κατά την ενηλικίωσή τους και το Transition Clinic για την ανεπάρκεια της πνευμονικής βαλβίδας, που είναι κάτι το οποίο μπορεί να παρουσιαστεί πρώιμα αλλά και όψιμα σε αυτούς τους ασθενείς. Και βέβαια αυτή η εκτίμηση είναι πολύ σημαντική, γιατί έχουμε τη δυνατότητα διακαθετηριακά πλέον να τοποθετήσουμε πνευμονική βαλβίδα και έτσι λοιπόν να λύσουμε το πρόβλημα χωρίς να χρειαστεί ο ασθενής επανεπέμβαση, εφόσον βέβαια πληρεί τα ανατομικά κριτήρια. Και βέβαια να πούμε ότι η πρώτη διακαθετηριακή βαλβίδα έγινε από τον Banhofer το 2000, σε αυτήν εδώ τη δημοσίευση του Lancet, σε αυτό εδώ το μικρό αγόρι που ήταν η πρώτη επιτυχής διακαθετηριακή τοποθέτηση βαλβίδας σε άνθρωπο. Και στη συνέχεια βέβαια ακολούθησε η βαλβίδα η διακαθετηριακή στην αορτή από τον Γκριμπιέ το 2002, ο οποίος βέβαια έμεινε και στην ιστορία, γιατί είναι πλέον διαδεδομένη η στένωση της αορτικής βαλβίδας. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε την αξία της διακαθετηριακής τοποθέτησης πνευμονικής βαλβίδας, που δίνει λύση σε ασθενείς με συγγενή καρδιοπάθεια, οι οποίοι είναι ένας συνεχώς αυξανόμενος πληθυσμός. Και βέβαια αυτό βρίσκεται σε εξέλιξη τα τελευταία χρόνια, αφού βλέπουμε πολλές διακαθετηριακές βαλβίδες να εξελίσσονται. Και πέραν από τη Medtronic, που είναι η πιο γνωστή γιατί αφορά και νεαρότερους ασθενείς με μικρές βαλβίδες, και η Melody Valve, βλέπουμε ότι και από την Edwards αλλά και νεότερες βαλβίδες όπως η Venus P Valve αλλά και νεότερα συστήματα μπορεί να είναι κατάλληλα για ασθενείς οι οποίοι έχουν μεγαλύτερο χώρο εξόδου της δεξιάς κοιλίας. Και τι θέλουμε να αποφύγουμε? Θέλουμε να αποφύγουμε ασθενείς οι οποίοι είναι παραμελημένοι και έρχονται με μία εικόνα σε ηλικία αυτός ο ασθενής 70 ετών, με μια ελεύθερη ανεπάρκεια πνευμονικής βαλβίδας, μια παρεκτοπισμένη αριστερή κοιλία, μια σημαντική ανεπάρκεια τριγλόχινας, με ασχετική συλλογή δεξιά καρδιακή ανεπάρκεια, και βέβαια αυτός είναι ένας end-stage ασθενής, ο οποίος δεν έχει να κάνει κάτι όσον αφορά την πνευμονική βαλβίδα, αλλά πρέπει να ακολουθήσει φάρμακα δεξιάς καρδιακής ανεπάρκειας και υποστήριξη με έντονη διούρηση, ίσως και ένας ασθενής ο οποίος νοσηλεύτηκε στην κλινική μας με παρακέντηση ασχετικής συλλογής και χρειάστηκε πάρα πολύ υποστήριξη. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα που θέλουμε να αποφύγουμε σε αυτούς τους ασθενείς, και πραγματικά μπορούμε να το κάνουμε όταν πρώιμα αναγνωρίσουμε τη διάταση της δεξιάς κοιλίας, πλέον και με το 3D υπερηχογράφημα της δεξιάς κοιλίας, αλλά να πούμε ότι στηριζόμαστε πάρα πολύ στη μαγνητική καρδιάς, γιατί και αυτά είναι τα κριτήρια για να προχωρήσουμε στη διακαθετηριακή τοποθέτηση πνευμονικής βαλβίδας σε ασθενείς με σημαντική ανεπάρκεια.
Και να πούμε ότι η διαθωρακική μελέτη και το 3D υπερηχογράφημα φαίνεται να έχει καλή συμφωνία με το μαγνήτη της καρδιάς, αλλά πάντα θα στηριχτούμε σε έναν ασθενή όταν πρόκειται να πάρουμε απόφαση για θεραπεία στη μαγνητική καρδιάς. Και βέβαια εδώ βλέπουμε έναν 19χρονο ασυμπτωματικό ασθενή που κάποιος θα έλεγε ότι ίσως έχει χάσει το τρένο για την αντικατάσταση της πνευμονικής βαλβίδας, που ήρθε σε εμάς με transition clinic ουσιαστικά από το παιδιατρικό τμήμα, είχε πλημελή παρακολούθηση και βλέπουμε εδώ μια τεράστια δεξιά κοιλία, σημαντική ανεπάρκεια πνευμονικής, ελεύθερη ανεπάρκεια πνευμονικής, που και αυτός οδηγήθηκε σε μαγνητική καρδιάς. Βλέπετε εδώ πολύ ωραίες εικόνες που μπορούμε να μετρήσουμε το χώρο εξόδου της δεξιάς κοιλίας, αλλά και να αναδείξουμε τα πνευμονικά αγκία και να πούμε ότι αυτός ο ασθενής δεν είχε χάσει το τρένο για την κατάσταση πνευμονικής, αλλά ήταν ακριβώς στο όριο βάσει των όγκων της δεξιάς κοιλίας για να προχωρήσει σε αντικατάσταση πνευμονικής βαλβίδας. Απλά ο χώρος εξόδου ήταν πολύ μεγάλος και οδηγήθηκε σε χειρουργική επέμβαση. Και κλείνοντας, να αναφέρω και ένα περιστατικό που κάναμε με τον κύριο Τσιούφη την προηγούμενη εβδομάδα, έναν 25χρονο ασθενή με πολύ μικρό ανάστημα, έναν ασθενή που είχε μια ανάπτυξη, ίσως θα έλεγα, ενός 10χρονου παιδιού, ήταν όμως 25 χρονών. Αυτός ο ασθενής γεννήθηκε με δυσπλαστική πνευμονική βαλβίδα, σημαντική στένωση και μεγάλη μεσοκορπική επικοινωνία. Το πρώτο χειρουργείο ήταν το πρώτο έτος ζωής, που έκανε ανοιχτό χειρουργείο καρδιάς με διάνοιξη της πνευμονικής και του χώρου εξόδου της δεξιάς κοιλίας με pericardial patch, και το δεύτερο χειρουργείο ήταν μετά από 15 χρόνια, το 2015, όπου οδηγήθηκε σε αντικατάσταση πνευμονικής βαλβίδας με βιοπροσθετική νούμερο 19, Edwards, και διάταση ουσιαστικά augmentation της πνευμονικής αρτηρίας και ταυτόχρονα augmentation του χώρου εξόδου της δεξιάς κοιλίας. Αυτός ο ασθενής μελετήθηκε αρχικά λοιπόν στο Παιδόν Αγία Σοφία, όπου πραγματικά έχουμε κάνει μια πολύ ωραία συνεργασία και οι ασθενείς με transition clinic έρχονται σε εμάς μετά την ενηλικίωση. Αυτός λοιπόν ο ασθενής μελετήθηκε σε εμάς, παρακολουθείται τα τελευταία 3 χρόνια. Βλέπουμε ότι όσον αφορά την πνευμονική βαλβίδα, φαίνεται πολύ ωραία σε αυτήν εδώ την τομή. Μεγάλο gradient στην πνευμονική, περίπου 4,5 μέτρα ταχύτητα, μια υπερτροφική δεξιά κοιλία η οποία διατηρεί τη συστολική απόδοση, συστολική και διαστολική επίπεδωση του μεσοκυλιακού διαφράγματος ως επιφόρτισης πίεσης της δεξιάς κοιλίας. Και αυτός ο ασθενής μελετήθηκε και με αξονική καρδιάς. Φαίνεται εδώ πολύ ωραία η διάμετρος, το internal diameter της βαλβίδας Edwards, που ήταν πολύ μικρό, υπολογιζόμενο περίπου στα 17. Με τον προγραμματισμό και το σχεδιασμό της μελέτης με τον κύριο Τσιούφη οδηγηθήκαμε σε ένα σχέδιο cracking της βαλβίδας, που φαίνεται εδώ ότι ήταν η αναμενόμενη διάμετρος internal diameter μετά το cracking 22 χιλιοστά. Και πραγματικά μετά τον ενδελεχή προεπεμβατικό έλεγχο προχωρήσαμε στην επέμβαση. Βλέπετε εδώ πόσο ωραία φαίνεται η έγχυση στην πνευμονική βαλβίδα και τους κλάδους της. Έγινε σκιαγράφηση των στεφανιών αγκίων για να δούμε τη γυτνίαση των στομίων αυτών με την πνευμονική βαλβίδα. Στη συνέχεια βλέπουμε εδώ την διάταση του μπαλονιού. Εδώ πραγματικά έγινε μια σημαντική διάταση του μπαλονιού Atlas 20 χιλιοστών, οπότε βλέπουμε ότι και σε ένα σημείο κάνει cracking η βαλβίδα και φαίνεται η διάνοιξη πολύ ωραία της βαλβίδας, και εδώ φαίνεται η διακαθετηριακή τοποθέτηση μιας βαλβίδας Μέλλοντ 22 χιλιοστών με ένα πολύ καλό αιμοδυναμικό αποτέλεσμα και ένα πολύ καλό υπερηχογραφικό αποτέλεσμα, όπως φαίνεται στην υπερηχογραφική μελέτη. Όσον αφορά τη συστηματική δεξιά κοιλία, βλέπουμε ότι πραγματικά είναι ένα κομμάτι των συγγενών καρδιοπαθειών το οποίο προβληματίζει πολύ. Είναι ουσιαστικά 2 μεγάλα γκρουπ. Το ένα είναι οι ασθενείς που γεννήθηκαν με μετάθεση μεγάλων αγκίων και έχουν κάνει atrial switch, όπως βλέπουμε σε αυτήν εδώ την εικόνα. Αυτή η ασθενής μελετήθηκε γιατί μας προβλημάτιζε η συστηματική δεξιά κοιλία και με μαγνητική καρδιάς, ενώ η άλλη ομάδα ασθενών είναι οι ασθενείς οι οποίοι γεννήθηκαν με CCTGA, και βλέπουμε εδώ ένα τέτοιο περιστατικό που μελετήθηκε στην κλινική μας. Δυστυχώς αυτός ο ασθενής, βλέπετε εδώ ότι συνυπήρχε σημαντική ανεπάρκεια της τριγλόχινας βαλβίδας, που είναι η κολποκυλιακή βαλβίδα που υποστηρίζει τη συστηματική κυκλοφορία, και αυτή εδώ είναι η ανατομική δεξιά κοιλία που έχει εκπέσει, και αυτός ο ασθενής οδηγήθηκε σε καρδιοχειρουργική αντιμετώπιση με ένα πολύ καλό αποτέλεσμα και μεγάλη βελτίωση των πιέσεων στην πνευμονική κυκλοφορία. Κλείνοντας, μία μόνο εικόνα για τη μονήρη κοιλία, σύμπλοκα περιστατικά. Βλέπουμε ότι αυτοί οι ασθενείς έχουν μία εικόνα.
η οποία υποστηρίζεται συνήθως με φωντάν κυκλοφορία και βλέπουμε ότι μιλάμε για πολύ σύμπλοκους ασθενείς με φυσιολογία μονήρου σκυλία. Εδώ είναι ένας ασθενής που παρακολουθείται στην κλινική μας με μια τεράστια φωντάν, όπως βλέπετε εδώ, ένα περιστατικό το οποίο είναι εντυπωσιακό όσον αφορά τη μεγάλη εικόνα θρόμου που βλέπετε μέσα στη φωντάν, και αυτός ο ασθενής βέβαια είναι ένας ασθενής τελικού σταδίου που νοσηλεύεται αρκετά συχνά με εκδήλωση καρδιακής ανεπάρκειας και δεξιάς καρδιακής ανεπάρκειας με συλλογή ασκητική. Κλείνοντας, να πω ότι οι ασθενείς με συγγενείς καρδιοπάθειες είναι ένας ετερογενής πληθυσμός, καλύπτει ένα μεγάλο φάσμα με διάφορα και διαφορετικά ανατομικά υποστρώματα. Η κάθε αντιμετώπιση, ο χρόνος του κάθε χειρουργείου σε κάθε ασθενή κάνει τον κάθε ασθενή μοναδικό. Είναι πάρα πολύ λοιπόν σημαντικό να χρησιμοποιούμε τις απεικονιστικές τεχνικές με τη σωστή ένδειξη και να αποσαφηνίζουμε την ανατομία για να κάνουμε ένα πλάνο του ασθενούς, αλλά και κατά περίπτωση να σχεδιάζουμε προεπεμβατικές απεικονιστικές τεχνικές για να πάρουμε απόφαση είτε για διακαθητηριακή παρέμβαση είτε για χειρουργική αντιμετώπιση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πραγματικά, κυρία Δρακοπούλου, εξαιρετική παρουσίαση, μια και πλήρης με πολλά δεδομένα, μιας και είστε υπεύθυνοι του τμήματος συγγενών καρδιοπαθειών, αναδεικνύεται απόψε η τεράστια εμπειρία και πραγματικά τα πολύ σύμπλοκα περιστατικά που παρακολουθείτε. Ο Διευθυντής, ο καθηγητής... Ναι, αν μου επιτρέπετε, ήθελα ένα σχόλιο, κύριε Αγγέλη, κύριε Νιχογιαννόπουλε, με αφορμή, καταρχήν προσυπογράφω πλήρως το σχόλιο της κυρίας Αγγέλη, την κυρία Δρακοπούλου, και με αφορμή και αυτό το τελευταίο περιστατικό που έδειξε, που είχαμε την ευκαιρία να το διεκπεραιώσουμε. Είναι σαφές ότι η ομαλή έκβαση αυτών των ασθενών προϋποθέτει εξαιρετικά καλή γνώση και καλή μελέτη και καλό σχεδιασμό εκ των προτέρων της επέμβασης, τα βήματα που θα γίνουν, πολύ καλή γνώση των ανατομικών δομών, και αυτό είναι σήμερα σχετικά εύκολο, χάρη στη δύναμη και στη σωστή χρήση της απεικόνησης. Σε αυτό το περιστατικό είδατε, πέρα από τους υπερήχους, οι πληροφορίες από την αξονική για τη βιοπροσθετική βαλβίδα, οι πληροφορίες από τη μαγνητική βοήθησαν στο να ξέρουμε τι ακριβώς θα κάνουμε και τι υλικά θα χρησιμοποιήσουμε, και πλέον έτσι φτάσαμε στο αιμοδυναμικό, που πραγματικά ήταν μια πολύ όμορφη επέμβαση. Είναι σημαντικό να βλέπεις μια συμπεριφορά δεξιάς κοιλίας από πλευράς αιμοδυναμικής, σαν να είναι συστηματική κυκλοφορία. Τον gradient θυμίζει αυτά που κάνουμε στη στάβη και ακόμα μεγαλύτερο ήταν, και μετά να μηδενίζεται, και κυρίως την άλλη μέρα αυτό το μικρόσωμο παιδί, παρότι βιολογικά ήταν 25 χρόνια, όπως είπε η κυρία Δρακοπούλου, να φεύγει την άλλη μέρα από το νοσοκομείο απαλλαγμένο από τη συμπτωματολογία αυτή. Οπότε, πραγματικά συγχαρητήρια στην κυρία Δρακοπούλου και για την ομιλία και για την εξαιρετική διεκπεραίωση αυτών των όχι σπανίων πλέον περιστατικών με συγγενή καρδιοπάθεια. Ο λόγος σε εσάς. Ωραία. Να προχωρήσουμε στην τελευταία ομιλία. Έχουμε δύο ακόμα πιο βραχίες ομιλίες, οπότε κύριε καθηγητά θα καλέσουμε την κυρία Βαλατσού, συνεργάτη διαχρονικά στην πρώτη Πανεπιστημιακή Καρδιολογική Κλινική, τώρα εκπαιδεύεται σε νοσοκομείο στο Λονδίνο, διαχειριστικό διεσοφάγιο περιχωράθημα. 12 λεπτά, κυρία Βαλατσού. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Αγγέλη. Ευχαριστώ πολύ και τον καθηγητή κύριο Τσιούφη για την τιμητική πρόσκληση. Βλέπετε την αρχική μου διαφάνεια? Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θα προχωρήσω ευθύς αμέσως στο θέμα, το οποίο είναι της ομιλίας, το οποίο είναι το διαχειρητικό διεσοφάγιο περιχογράφημα, δηλαδή το διεσοφάγιο το οποίο πραγματοποιείται κατά τη διάρκεια μιας καρδιοχειρουργικής επέμβασης, πριν την καρδιοχειρουργική επέμβαση και μετά το πέρας αυτής, καθώς επίσης και στην μονάδα αυξημένης φροντίδας. Το πλεονέκτημα του διεσοφαγίου περιχογραφήματος στα χειρουργεία είναι ότι δίνει την εικόνα της καρδιάς σε πραγματικό χρόνο, και αυτό βοηθάει πολύ στο να λαμβάνονται σωστές αποφάσεις από τους χειρουργούς, και απαιτείται, για να γίνεται σωστό το διεσοφάγιο πέριχο στα χειρουργεία, καλή συνεργασία μεταξύ των αναισθησιολόγων, του γιατρού εκείνου που θα κάνει το διεσοφάγιο, ως επιτοπλίστων είναι ο καρδιολόγος, καθώς επίσης και του καρδιοχειρουργού. Και όπως είπαμε, αυτό το πλεονέκτημα του διεσοφαγίου περιχογραφήματος στα χειρουργεία είναι η εκτίμηση σε πραγματικό χρόνο της καρδιάς και των βαλβίδων, πριν το χειρουργείο, στην αρχή μάλλον το χειρουργείο, πριν μπούμε στο bypass,
να δούμε ποια είναι η δομική πάθηση, αν υπάρχουν άλλες δομικές παθήσεις, καθώς και μετά το πέρας της επέμβασης, προτού βγει ο ασθενής από τη χειρουργική αίθουσα, ποιο είναι το αποτέλεσμα, ποια είναι η έκβαση του χειρουργείου και αν υπάρχει κάποια επιπλοκή ή κάποιο ανεπιθύμητο αποτέλεσμα, να ληφθεί η κατάλληλη απόφαση και να διεκπαιρεωθεί, να γίνει το επόμενο βήμα, ώστε να έχουμε τα βέλτιστα αποτελέσματα για τον ασθενή. Το σημαντικό είναι με το δισοφάγιο περιγράφημα στα χειρουργεία, είναι ότι μπορούμε να έχουμε καλές εικόνες ακόμα και με ανοιχτό το θώρακα, το οποίο μάλιστα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και στις μονάδες, όταν έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ανοιχτό το στένο για διάφορους λόγους, και εκεί μπορούμε πραγματικά να κάνουμε δισοφάγιο υπέρηχο, να έχουμε πολύ καλές εικόνες, ενώ δεν είναι αυτό εφικτό με το διαθωρακικό υπέρηχο. Είναι σημαντικό όταν κάνουμε το δισοφάγιο υπέρηχο στα χειρουργεία να προσπαθούμε να κάνουμε μια ολοκληρωμένη μελέτη, η οποία περιλαμβάνει όχι μόνο την καρδιά, αλλά και τα μεγάλα αγκία. Από τις αρχές της δεκαετίας του 80, το δισοφάγιο υπέρηχο χρησιμοποιήθηκε στα χειρουργεία και όπως φαίνεται από αυτή τη μελέτη, με το M-Mode και την παρακολούθηση 21 ασθενών που υποβλήθηκαν σε χειρουργείο ανοιχτής καρδιάς, φάνηκε η χρησιμότητα και επαναληψιμότητα του δισοφαγίου υπερηχογραφήματος. Βέβαια, τώρα δεν είναι μόνο η συστολική εκτίμηση και η συστολική απόδοση της αριστερής και δεξιάς κοιλίας, αλλά και η διαστολική λειτουργία, οι βαλβίδες, αν υπάρχει κάποια επικοινωνία στο επίπεδο της καρδιάς, αν υπάρχει αέρας, θρόμβη, καθώς και εκτίμηση της θωρακικής αορτής. Και από το 2010, από τις κατευθυντήριες οδηγίες από την Αμερική, λέγανε οι οδηγίες αυτές ότι το δισοφάγιο υπέρηχο θα πρέπει να χρησιμοποιείται και να εφαρμόζεται στα χειρουργεία ανοιχτής καρδιάς και στις επεμβάσεις που αφορούν την αορτή και θα πρέπει να το σκεφτόμαστε να το χρησιμοποιήσουμε στο bypass. Να σημειώσω μόνο ότι το δισοφάγιο υπέρηχο χρησιμοποιείται όχι μόνο στα χειρουργεία που αφορούν την καρδιά, αλλά ακόμα και σε επεμβάσεις και σε μη καρδιοχειρουργικές επεμβάσεις, όταν υπάρχουν βέβαια προδιαθεσικοί παράγοντες, όπως για παράδειγμα σε επεμβάσεις που αφορούν τους πνεύμονες ή το ύπαρ. Το 2020 πάλι οι οδηγίες από την Αμερική δώσαν ένδειξη 2β για τη χρήση του δισοφαγίου υπερηχογραφήματος στα χειρουργεία σε ασθενείς οι οποίοι υποβάλλονται σε διόρθωση ή αντικατάσταση των βαλβίδων, με ένδειξη 1β, ισχυρότερη ένδειξη, όταν έχουμε περιπτώσεις ενδοκαρδίτιδας, καθώς επίσης και περιπτώσεις που αφορούν, χειρουργία που αφορούν πρωτοπαθή μητροειδική ανεπάρκεια. Το 2021, ανανεωμένες οδηγίες, πάλι από την ίδια εταιρεία, από τις ίδιες εταιρείες, 2α ένδειξη για την χρήση του δισοφαγίου υπερηχογραφήματος στο bypass. Τώρα, τι το θέλουμε το δισοφάγιο? Ωραία, βλέπουμε τι γίνεται. Αυτό το οποίο μας προσφέρει το δισοφάγιο υπέρηχο, πέρα από το να δούμε τι υπάρχει, είναι ότι μπορεί να τροποποιήσει σημαντικά μια καρδιοχειρουργική επέμβαση, γιατί μπορούμε να αναδείξουμε κάποια ευρήματα τα οποία θα αλλάξουν και το πλάνο του χειρουργείου, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό φαίνεται και σε μια από τις πρώτες μελέτες, η οποία έγινε το 2009 και αφορούσε πάνω από 1.000 περιστατικά, 1.000 ανθρώπους οι οποίοι υποβλήθηκαν σε χειρουργία καρδιάς, και φάνηκε σε αυτή τη μελέτη ότι σε 59 περιπτώσεις αλλάχθηκε εντελώς το πλάνο του χειρουργείου και από τα ευρήματα τα οποία ανιχνεύτηκαν με το δισοφάγιο υπέρηχο ήταν οι καινούριες διαταραχές κινητικότητας της αριστερής κοιλίας. Μια άλλη μελέτη με πάρα πολλά περιστατικά, πάνω από 12.500 και μια περίοδο παρακολούθησης 15 ετών, έδειξε ότι το δισοφάγιο υπέρηχο μπόρεσε να αλλάξει την χειρουργική απόφαση σε πάνω από 9% των περιπτώσεων και μάλιστα τα αποτελέσματα και οι αλλαγές αυτές έγιναν σε εκείνες τις περιπτώσεις που αφορούσαν ασθενείς οι οποίοι θα υποβάλλονταν σε χειρουργείο σε bypass, καθώς και σε κάποια αντικατάσταση ή διόρθωση βαλβιδοπαθειών. Άλλη μελέτη, πολύ πιο πρόσφατη, του 2025, που δείχνει το δισοφάγιο υπέρηχο στα χειρουργεία, πόσο περισσότερο χρησιμοποιείται τα τελευταία χρόνια, από το 2011 μέχρι το 2021 ήταν η μελέτη αυτή, και ότι πόσο σημαντικό είναι το δισοφάγιο στα χειρουργεία, γιατί μειώνει τη θνητότητα εντός και εκτός νοσοκομείου, βελτιώνει τα αποτελέσματα, καθώς και την λήψη αποφάσεων, αφού φάνηκε ότι σε περιπτώσεις bypass με αύξηση μέχρι 5 φορές περισσότερο
το χειρουργείο και την διαχείριση και την αντιμετώπιση κάποιας βαλβίδας η οποία δεν υπήρχε στο αρχικό πλάνο του χειρουργείου. Τελειώνοντας με τις μελέτες, για το μεμονωμένο χειρουργείο, για το μεμονωμένο bypass, υπάρχει μελέτη, πάλι με πολλά περιστατικά, 1,3 εκατομμύρια μάλιστα περιστατικά από πάρα πολλά κέντρα στην Αμερική και αυτή η μελέτη, η οποία έδειξε ότι αυξάνεται η χρήση του δισοφάγιου βραχιογραφήματος στα χειρουργεία. Βέβαια, δεν είναι ισότιμη αύξηση σε όλα τα κέντρα, δηλαδή εξαρτάται από το κέντρο κάθε φορά και την πολιτική που ακολουθείται. Και αυτό που έδειξε και αυτή η μελέτη, πόσο χρήσιμο είναι το δισοφάγιο στο να βελτιώνει τα αποτελέσματα και την έκβαση, και μάλιστα η χρησιμότητά του είναι πάρα πολύ σημαντική και μεγαλύτερη σε εκείνα τα περιστατικά τα οποία είναι αυξημένο χειρουργικού κινδύνου, στα οποία μάλιστα η έκβαση θα είναι καλύτερη. Η τεχνολογία έχει βοηθήσει πάρα πολύ το δισοφάγιο, γενικά με καινούρια probe, η εκπαίδευση των γιατρών πλέον με το simulator και με πολλά σεμινάρια είναι πολύ καλύτερη. Το 3D βέβαια βοηθάει πάρα πολύ στο δισοφάγιο υπέρηχο και στα χειρουργεία, και η ανάλυση φυσικά. Κάποια περιστατικά, καθώς οδηγούμαστε προς το τέλος της ομιλίας, διόρθωση ή αντικατάσταση βαλβίδας. Είναι μια πολύ συχνή ερώτηση που θέτουν οι χειρουργοί αμέσα στα χειρουργεία. Υπάρχει το δισοφάγιο, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ να κάνουμε τις απαραίτητες μετρήσεις για να δούμε ποιος είναι ο ασθενής εκείνος, ο οποίος είναι κατάλληλος για να υποβληθεί, για παράδειγμα, σε τη διαφάνεια, σε διόρθωση και όχι αντικατάσταση μητροειδούς βαλβίδας. Το 3D, πολύ σημαντικό ρόλο, και μάλιστα η τομή, το surgeon view βοηθάει πάρα πολύ, γιατί εκείνη τη στιγμή οι χειρουργοί μπορούν να δούνε και απευθείας στην καρδιά, αλλά και με το δισοφάγιο, και να συσχετίσουν τα ευρήματα. Πολλοί αλγόριθμοι, οι οποίοι μπορούν να χρησιμοποιηθούν, όπως εδώ για παράδειγμα στην τριγλόχυνα βαλβίδα, να μετρήσουμε τους όγκους, εφόσον φυσικά υπάρχει ο χρόνος, και να δώσουμε έτσι πολύ συγκεκριμένες πληροφορίες στους χειρουργούς. Μπορούμε να δούμε, όπως είπαμε και στην αρχή, την έκβαση ενός χειρουργείου. Είναι καλή αντικατάσταση της βαλβίδας, για παράδειγμα της αορτικής. Υπάρχει κάποια επιπλοκή, όπως εδώ για παράδειγμα υπήρχε ένα κλεφ, το οποίο δημιουργήθηκε ιατρογενώς, στο οποίο τοποθετήθηκε ένα patch. Παραβαλβιδική διαφυγή. Πολύ συχνή ερώτηση από τους χειρουργούς. Είναι καλή βαλβίδα, τοποθετήθηκε σωστά. Πρέπει να δούμε από όλες τις τομές και από όλα τα επίπεδα, από το επίπεδο του ισοφάγου, αλλά και διαγαστρικά, και να σιγουρευτούμε αν η βαλβίδα έχει τοποθετηθεί καλά ή αν υπάρχει κάποια παραβαλβιδική διαφυγή, όπως για παράδειγμα στην περίπτωση σε αυτό το περιστατικό, και αντίστοιχα και σε αυτό το περιστατικό με την παραβαλβιδική ανεπάρκεια. Εδώ είναι μια πολύ χρήσιμη λήψη που γίνεται από το στομάχι, και μπορούμε να δούμε τη βαλβίδα σε 120 μοίρες, την αορτική βαλβίδα, και προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για το αν υπάρχει ή δεν υπάρχει ανεπάρκεια. Η λιμώδης ενδοκαρδίτιδα, όπως είπαμε, έχει ισχυρή ένδειξη και πρέπει να γίνεται δισοφάγιο όταν έχουμε χειρουργία που αφορούν λιμώδη ενδοκαρδίτιδα, γιατί αλλάζει πάρα πολύ εύκολα η πορεία της νόσου. Όπως για παράδειγμα, σε αυτό το περιστατικό, η κύρια πάθηση ήταν η ενδοκαρδίτιδα της αορτικής βαλβίδας, όμως κάνοντας το δισοφάγιο υπέρηχο μέσα στο χειρουργείο, είδαμε αυτή τη σημαντική ανεπάρκεια της μητροειδούς. Αυτό οφειλόταν σε επικοινωνία, σε perforation της πρόσθετης γλυκίνης μητροειδούς, όπως φαίνεται και από το χρώμα, και σε αυτή την περίπτωση πάλι τοποθετήθηκε ένα patch, μαζί βέβαια με την αντικατάσταση αορτικής βαλβίδας. Το δισοφάγιο προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες όταν τοποθετούνται και συσκευές υποβοήθησης της αριστερής κοιλίας. Σε αυτή την περίπτωση τοποθετήθηκε ενδορτική αντλία. Μπορούμε να δούμε πολύ εύκολα πώς είναι σωστά τοποθετημένη η αντλία, αλλά βέβαια μπορούμε να πούμε στην αρχή αν υπάρχει ή δεν υπάρχει ανεπάρκεια της αορτικής βαλβίδας, και αν αυτή είναι μέτρια σοβαρή, γιατί αυτό είναι αντένδειξη. Να δώσουμε πληροφορίες όσον αφορά την θωρακική αορτή, αν υπάρχει ή δεν υπάρχει σημαντική αθληματική πλάκα. Και το ECMO. Το ECMO χρησιμοποιείται συχνά στα χειρουργεία όταν, για παράδειγμα, η απόδοση της αριστερής κοιλίας είναι χαμηλή. Μπορούμε να κατευθύνουμε τις κάνουλες αν έχουν τοποθετηθεί σωστά και να δώσουμε πληροφορίες στους χειρουργούς. Και μάλιστα όχι μόνο στην τοποθέτηση, αλλά και στην αποδέσμευση ενός ασθενούς από ECMO, όταν για παράδειγμα αυτό τοποθετείται κεντρικά στο χειρουργείο. Υπάρχουν διάφορα πρωτόκολλα που ακολουθούνται ανάλογα με το νοσοκομείο και μετρούνται διάφορες παράμετροι, όπως η διαστάση δεξιάς κοιλίας και τα VTI στη δεξιά και στην αριστερή κοιλία.
Η αντίδραση στην πρωταμίνη. Όταν ο αναισθησιολόγος δίνει πρωταμίνη για να αντιστρέψει δράση ηπαρίνης, εκεί θα πρέπει να έχουμε τον υπέρηχο, το δυσοφάγιο στραμμένο στη δεξιά κοιλία για να δούμε την απόδοσή τους, όπως για παράδειγμα αυτό το περιστατικό. Μετά την πρωταμίνη, η δεξιά κοιλία πραγματικά είχε σοβαρή ανεπάρκεια, οπότε δίνουμε την πληροφορία και μπορούμε οι αναισθησιολόγοι να παραλάβουν τις κατάλληλες αποφάσεις μαζί με τους χειρουργούς. Η παθολογία της αόρτης, διαχωρισμός, βλέπουμε ποιο είναι το entry point, ο ψευδής και ο αληθής αυλός, αν υπάρχει, δεν υπάρχει ανεπάρκεια της αορτικής βαλβίδας, γιατί αυτό θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην χειρουργική αντιμετώπιση του ασθενούς. Εδώ είναι η εικόνα, για παράδειγμα, του προηγούμενου ασθενούς μετά την αντικατάσταση, μετά το χειρουργείο. Το bypass, για να δούμε αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν καινούργιες ταραχές της τυχωματικής λειτουργίας αριστερής κοιλίας. Πολύ σημαντική τομή είναι η διαγαστρική, το short axis, γιατί μπορούμε να δούμε όλα τα αγγεία τις αρτηρίες και την αιμάτωση που παρέχουν στην αριστερή κοιλία. Επιπλοκές του εμφράγματος, όπως για παράδειγμα εδώ πέρα με μια μεσοκυλιακή επικοινωνία, ασθενής διασωληνωμένος, ο οποίος ήρθε από άλλο νοσοκομείο για να κάνει bypass. Βρέθηκε το VSD στο δυσοφάγιο κατά τη διάρκεια του χειρουργείου και αντιμετωπίστηκε. Και τέλος είναι αυτό που λέγαμε και πριν, ότι το δυσοφάγιο υπέρηχο βοηθάει στο να αλλάξει καμιά φορά και η πορεία ενός χειρουργείου και μια απόφαση. Εδώ, αν υπάρχει, για παράδειγμα, υπάρχει μια ανεπάρκεια μητροειδούς βαλβίδας και ο ασθενής έχει προγραμματιστεί για να κάνει bypass, στον ίδιο χρόνο μπορεί να γίνει και αντιμετώπιση βαλβιδοπάθειας. Προκλήσεις κάτω τη διάρκεια όταν κάνουμε δυσοφάγιο υπέρηχο στα χειρουργεία, βέβαια, είναι πολλοί άνθρωποι, πρέπει να συντονιζόμαστε, να επικοινωνούμε μεταξύ μας. Εκείνη τη στιγμή γίνεται στρονοτομή, υπάρχουν artifacts, αλλάζει πάρα πολύ η κυκλοφορία του ασθενού στα φάρμακα τα οποία δίνονται, οι ιωροί, τα αναισθητικά, οπότε αυτό πρέπει να το έχουμε πάντα στο μυαλό μας και καμιά φορά δεν είναι εύκολο το να πάρουμε τις κατάλληλες εικόνες. Οι κίνδυνοι είναι χαμηλοί και κυρίως παρατηρούνται όταν διαπιστώνονται και σημειώνονται όταν υπάρχει η πάθηση του ισοφάγου. Απλά αυτό το οποίο θέλω να σημειώσω είναι ότι όσον αφορά τον κίνδυνο του perforation του ισοφάγου, αυτό σε σχέση με το δυσοφάγιο το οποίο πραγματοποιείται στο υπερχογραφικό εργαστήριο, αυτός ο κίνδυνος είναι υψηλότερος. Είναι 1 περίπου προς 1000, ενώ στο Echo Department λέμε 1 στα 10.000. Συμπερασματικά, το δυσοφάγιο στα χειρουργεία είναι μια πολύ χρήσιμη απεικονιστική μέθοδος. Προσφέρει πάρα πολλές πληροφορίες όσον αφορά την κατάσταση καρδιάς σε πραγματικό χρόνο, αν υπάρχουν κάποιες συνυπάρχουσες βαλβιδοπάθειες, ποιο θα είναι το πλάνο του χειρουργείου, αν υπάρχει κάποια επιπλοκή, ποιο είναι το αποτέλεσμα. Όσο πιο πολύ προχωράει η τεχνολογία, τόσο πιο πολύ θα χρησιμοποιείται το δυσοφάγιο, το οποίο θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να λαμβάνουμε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες και να έχουμε την καλύτερη και έκβαση για τους ασθενείς μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Βάλατσου. Εξαιρετική παρουσίαση. Μια βραχύτατη ερώτηση πριν, κύριε καθηγητά, προχωρήσουμε στο τελευταίο ομιλητή, τον κύριο Αλεξόπουλο. Ήδη μας είπατε ότι είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο μέσα στη χειρουργική αίθουσα. Θεωρώ ότι τους ετοιμάζουμε αρκετά καλά τους ασθενείς μας πριν μπουν στη χειρουργική αίθουσα, οπότε υπάρχει ένα πλάνο χειρουργείου. Από τη δική σου εμπειρία εκεί που είσαι στο νοσοκομείο, όσον αφορά τα bypass, γιατί μας είπες ότι σε ένα 8% μπορεί να αλλάξει το πλάνο του bypass. Σε ποιες περιπτώσεις, ποιο είναι το ποσοστό που αλλάζεται στο bypass, όχι στις βαλβίδες, το πλάνο του χειρουργείου και προς ποια κατεύθυνση, τι είναι εκεί που σας δίνει ιδιαίτερα σημαντική πληροφορία το εσωφάγιο. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Εννοείται κάποια βαλβιδοπάθεια. Για παράδειγμα, αν δούμε, εδώ ξέρετε, αυτό το οποίο έχω παρατηρήσει είναι ότι καμιά φορά τα περιστατικά έρχονται από άλλα νοσοκομεία, επειδή δεν υπάρχουν επίγοντα στο νοσοκομείο που δουλεύω και δεν έχουν όλες τις εξετάσεις. Οπότε μπαίνει στο χειρουργείο και εκείνη τη στιγμή σε ρωτάνε τι έχει ο ασθενής, θα το κάνω για bypass, έχει χαμηλό κλάσμα, έχει κάποια βαλβιδοπάθεια. Στένος αορτικής βαλβίδας. Πολλές φορές, δηλαδή, έχει τύχει να βρούμε μέτρια στένος αορτικής βαλβίδας και να γίνει αντικατάσταση. Ανεπάρκεια φυσικά μητροειδούς βαλβίδας, όσον αφορά το bypass. Σε άλλες περιπτώσεις βαλβιδοπαθειών, το πιο συχνό ερώτημα είναι κάποιος ο οποίος προγραμματίζεται για
αντικατάσταση, επιδιόρθωση μητροειδούς βαλβίδας, τι γίνεται με την τριλόχυνα βαλβίδα, πώς είναι ο δακτύλιος, αν είναι μέτρια. Αλλά όσον αφορά τα bypass, επειδή πολλές φορές, όπως το παράδειγμα που έδειξα, δεν γνωρίζαμε, δεν είχαμε την πληροφορία, δηλαδή δείχνουμε έτσι όλα τα στοιχεία τα οποία χρειάζονται οι χειρουργοί για να προχωρήσουν περαιτέρω. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Μείνετε μαζί μας, κύριε καθηγητά, κύριε Χωριανόπουλο. Προχωρούμε με το τελευταίο μιλητή, τον κύριο Αλεξόπουλο, ο οποίος θα μας πει τη θέση της μαγνητικής τομογραφίας. Δεν ακούω. Να προχωρήσουμε στο τελευταίο μιλητή, στον κύριο Αλεξόπουλο. Βεβαίως. Θέση μαγνητικής τομογραφίας καρδιάς στην καρδιακή αμυλοίδωση. Κύριε Αλεξόπουλε. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα πολύ να ευχαριστήσω για την ιδιαίτερη τιμητική πρόσκληση όλους σας και ειδικά τον καθηγητή κύριο Τσιούφη, και θα πρέπει να κάνω πάλι αυτό, όχι, να ανοίξω το PowerPoint. Σωστά. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τη θέση της μαγνητικής τομογραφίας καρδιάς στην καρδιακή αμυλοίδωση. Ξέρουμε για τη διαχείριση των ασθενών με καρδιακή αμυλοίδωση ότι η μαγνητική τομογραφία καρδιάς κατέχει έναν πρωταρχικό ρόλο και ένα σημαντικό ρόλο, και αυτό αποτυπώνεται σε όλες τις κατευθυντήριες οδηγίες και από τις δύο πλευρές του Ατλαντικού. Εδώ πέρα είναι αμερικάνικες, και πώς τελικά με το σμηθερογράφημα που είναι ειδικό για την ATTR και με τις εξετάσεις αίματος και την ανοσοκαθήλωση κυρίως των ούρων μπορούμε να αποκλείσουμε τις αιματολογικές νόσους. Θα ήθελα να σταθώ μισό λεπτό παραπάνω στις ευρωπαϊκές οδηγίες, γιατί σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια δείχνει τις κόκκινες σημαίες που πρέπει να μας κάνουν να ανησυχήσουμε ότι ένας ασθενής μπορεί να έχει καρδιακή αμυλοίδωση. Έτσι λοιπόν, άμα βλέπουμε έστω και λίγο αυξημένο πάχος τυχωμάτων και έχει κάτι από όλα αυτά που φαίνεται εδώ πέρα, και θα σταθώ μόνο στο αμφωτερόπλευρο σύνδρομο καρπιαίου σωλήνα. Δεν μπορεί να είσαι 70χρονος να έχει αμφωτερόπλευρο σύνδρομο καρπιαίου σωλήνα. Αν το ξέρουμε ότι αυτό είναι κάτι ανησυχητικό, θα μπορέσουμε ενδεχομένως να προσεγγίσουμε διαγνωστικά τον ασθενή σωστά. Και όλα τα υπόλοιπα τα οποία αναγράφονται εδώ πέρα, τα οποία δεν έχουμε χρόνο να αναλύσουμε, όπως βεβαίως και το να βρούμε στη μαγνητική που θα ζητήσουμε το late enhancement ή τον αυξημένο εξωκυτάριο όγκο, όπως θα πούμε παρακάτω, είναι πραγματικά ένα σημείο που πρέπει να προσέξουμε. Στον αλγόριθμο, λοιπόν, σημαντικό ρόλο παίζει το σπιθυρογράφημα. Γιατί αν είναι grade 2 ή 3 κατά περουγκίνη, αυτό σημαίνει ότι ο ασθενής μας έχει με πολύ μεγάλη διαγνωστική ακρίβεια αμυλοίδωση, και είναι μεν αρκετά ειδικό για την ATTR, όμως δεν είναι απολύτως ειδικό. Για να αποκλείσουμε τα αιματολογικά νοσήματα που μπορούν να κάνουν αμυλοίδωση, θα πρέπει να κάνουμε τις εξετάσεις τις αιματολογικές για το λόγο κάπα και λάμδα αλύσεων και την ανοσοκαθήλωση και τις υπόλοιπες ηλεκτροφορίες, τέλος πάντων, στα ούρα και το αίμα. Με ποιες ακολουθίες μπορεί η μαγνητική τομογραφία καρδιάς να μας βοηθήσει στις περιπτώσεις που υποψιαζόμαστε που έχουμε καρδιακή αμυλοίδωση? Πρώτον κύριο, με τις κινηματικές. Με τις κινηματικές ακολουθίες θα μπορέσουμε να καταλάβουμε να μετρήσουμε το πάχος των τυχωμάτων, να δούμε πολλά πράγματα γύρω από την ανατομία, να ανιχνεύσουμε το περικαρδιακό υγρό που πιθανώς υπάρχει σε κάποιες περιπτώσεις, να μελετήσουμε το πάχος ακόμα και του μεσοκολπικού διαφράγματος, το οποίο μπορεί να είναι αυξημένο, και γενικά να δούμε πολλά πράγματα. Τις εικόνες του late enhancement, αυτές που εδώ και δεκαετίες γνωρίζουμε ότι είναι ειδικές στην καρδιακή, που μπορούν να μας αναδείξουν την καρδιακή αμυλοίδωση. Εδώ βλέπουμε ένα φυσιολογικό. Εδώ πέρα στην ATTR αμυλοίδωση βλέπετε και στην AL, βλέπετε πώς έχει γίνει η αναστροφή της εικόνας, λες και βλέπουμε το αρνητικό φιλμ της προηγούμενης, όπου το αίμα πλέον είναι μαύρο, η αιματική δεξαμενή είναι μαύρη, γιατί έχει φύγει όλο το σκιαγραφικό να πάει να εγκατασταθεί όπου υπάρχει αμυλοειδές στο σώμα, αντιθέτως το μυοκάρδιο, αντί να είναι μαύρο όπως είναι το φυσιολογικό γυναιτάσμα. Και οι πιο καινούριες ακολουθίες, τουλάχιστον 10 χρόνια που τις έχουμε, της χαρτογράφησης με ειδική χρησιμότητα, όπως θα δείξουμε και στην επόμενη διαφάνεια, για τον χρόνο ταφένα και ειδικά για τον εξωκυτάριο όγκο. Έτσι λοιπόν, από μελέτες που έγιναν στην Οξφόρδη με πρωταρχικούς ερευνητές, τον κύριο Καραμίτσο, ανάμεσα στους πρωταρχικούς ερευνητές, φάνηκε πως έχει μεγαλύτερη ευαισθησία ο χρόνος ταφένα και μεγαλύτερη ειδικότητα για την ανάδειξη της αμυλοίδωσης από την καθυστερημένη ενίσχυση. Και πώς το καταφέρνει αυτό? Γιατί πραγματικά ο υψηλός χρόνος ταφένα και ο υψηλός εξωκυτάριος όγκος, ειδικά ο υψηλός εξωκυτάριος όγκος, είναι πολύ λίγες παθήσεις που μπορούν να το κάνουν.
Έτσι λοιπόν, αν εξαιρέσουμε οξείες καταστάσεις όπως το οξύέμφραμα μυοκαρδίου ή και το χρόνιο έμφραμα, που είναι καταστάσεις που μπορούμε με σαφήνεια να καταλάβουμε ότι δεν, και να τις αποκλείσουμε με βάση το κλινικό σενάριο και μόνο, πρακτικά η αμυλοείδωση είναι αυτή που κάνει τόσο υψηλούς χρόνους αντίθετα με όλες τις υπόλοιπες παθήσεις. Όμως, δεν είναι όμως όλες οι αμυλοειδώσεις ίδιες και η αμυλοείδωση έχει μια πορεία μέσα στον χρόνο, όπου στην αρχή, στα πολύ αρχικά της στάδια, μπορεί να μην έχουμε ευρήματα ούτε καν στη μαγνητική τομογραφία καρδιάς και το πρώτο πράγμα που θα ανέβει, η πρώτη παράμετρος που θα αλλάξει είναι ο εξωκυτάριος όγκος. Στα αρχικά στάδια λοιπόν της αμυλοείδωσης, ο εξωκυτάριος όγκος μπορεί να είναι παθολογικός και να μην βλέπουμε τυπικό late enhancement. Σε πιο προχωρημένα στάδια θα αρχίσουν να παίρνουν την μορφή που έχουμε δει όλοι στα βιβλία εδώ και πολλά χρόνια, όπως το τελικό στάδιο που αναφέραμε και πιο πριν. Αυτό είναι ένα περιστατικό δικό μας που μας στείλανε να κάνουμε μαγνητική τομογραφία καρδιάς, άδειας εξεδενώσεις με κλινική υποψία καρδιακής αμυλοείδωσης. Με το που παίρνουμε τις πρώτες εικόνες, τις εικόνες αυτές του late enhancement, παίρνω το θεράπευτο και του λέω: έχει περάσει έμφραμα. Και 2 μέρες μετά μετράω τον εξωκυτάριο όγκο, ο οποίος είναι εξαιρετικά παθολογικός, είναι 35, το οποίο δεν μπορεί να είναι, το φυσιολογικό είναι μεταβίας μέχρι 30, και τον παίρνω τηλέφωνο, του πω: ξέρεις, αμυλοείδωση έχει, και μου επιβεβαιώνει ότι μόλις βγήκε και ένοσοκαθήλωση, άρα έχει αιματολογικό νόσημα και αμυλοείδωση. Και αυτό είναι ένα άλλο περιστατικό αυτό είναι παλιό περιστατικό. Πριν 5-6 χρόνια λοιπόν πηγαίνει, κάνει μαγνητική, ο γιατρός που το γνωμάδευσε βάζει υπόνοια διηθητικού νοσήματος. Δεν ξέρω πώς διέλαθε. Ξέρετε, πριν από 6 χρόνια δεν υπήρχε και τόσο μεγάλη διείσδυση της πληροφορίας για την αμυλοείδωση στον κλινικό γιατρό. Διέλαθε, δεν διερευνήθηκε ποτέ για καρδιακή αμυλοείδωση και έρχεται 4 ή 5 χρόνια μετά, όπου βλέπετε την εντυπωσιακή μεταβολή στην εικόνα, με καμία σχέση η εικόνα αυτή με την εικόνα που έχουμε εδώ πέρα. Και είναι πραγματικά η πορεία της νόσου σε ένα περιστατικό 4 χρόνια χωρίς αγωγή. Αυτό είναι ένα περιστατικό το οποίο ήρθε με κολπική μαρμαριγή σε πάρα πολύ άσχημη κλινική κατάσταση. Είχα 4 περιβλητικές ελογές, δεν μπορούσε να σταθεί πουθενά, δεν δυσκολούσε με το παραμικρό. Κολπική μαρμαριγή με ταχεία κοιλιακή ανταπόκριση. Βλέπουμε εδώ πέρα το περιχωράβημά του, μία τουλάχιστον με 3 βαθμών επάρκεια και μετροειδούς, μία πίεση πνευμονική, η οποία δεν είναι πάρα πολύ αυξημένη, χαμηλή ιστική χρόνη από το TDI. Κάνουμε μαγνητική τομογραφία καρδιάς με τις χειρότερες δυνατές συνθήκες σε ένα ασθενή που δεν μπορεί να κρατήσει την ανάσα και που έχει κολπική μαρμαριγή με ταχεία κοιλιακή ανταπόκριση. Αναγνωρίζετε ότι το πάχος των τεχωμάτων δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο. Στον υπέρηχο ήταν 12, στη μαγνητική βγήκε ακόμα λιγότερο. Έχει μια εικόνα που δεν είναι τυπική για αμυλοείδωση, όμως αυτό το late enhancement, το ενδοκάρδιο, θέτει πολύ ισχυρή υποψία ότι έχει αμυλοείδωση. Υπάρχουν όμως και κάποια άλλα ευρήματα τα οποία δεν είναι τυπικά για αμυλοείδωση, όπως αυτό εδώ πέρα, το οποίο θα μπορούσε χαλαρά να είναι ένα έμφραμα μυοκαρδίου και έχει εξωκυτάριο όγκο 0,44. Επομένως, λιποθεμάει ο ασθενής, συνεννοούμαστε και ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά από το βήμα, αυτή τη φορά την κυρία Χρυσοχώου. Αναλαμβάνει, το παίρνει, μπαίνει εισαγωγή στο Ιπποκράτιο, γίνεται μετά το διεσοφάγιο ηλεκτρική ανάθεξη της κολπικής μαρμαριγής, έχει στεφανία νοσοτριών αγγείων. Πραγματικά αυτό το late enhancement που βλέπαμε στο μέσο προσχορυφαίο πρόστιο τείχομα ήταν έμφραγμα, πιθανότατα. Δεν είχε να κάνει με την αμυλοείδωση. Στέλνεται για σπιθυρογράφημα, είναι θετικό. Η ανοσοκαθήλωση αρνητική, αλλά μπαίνει διάγνωση. Ο ασθενής λοιπόν έχει ATTR αμυλοείδωση, γίνεται έναρξη του ταφάμιντης και 1,5 χρόνο μετά βλέπετε μια σημαντική βελτίωση. Η βελτίωση στη συστολική απόδοση περισσότερο έχει να κάνει με την ανάπτυξη της κολπικής μαρμαριγής και την αντιμετώπιση της ταχυής μυοκαρδιοπάθειας παρά με την αγωγή με ταφάμιτης. Βλέπουμε μια όμως σταθεροποίηση, δεν βλέπουμε να έχει επιδειωθεί η νόσος και δεν βλέπουμε αύξηση του εξωκυτάριου. Έτσι λοιπόν, εκτός από την διάγνωση, η μαγνητική τομογραφία καρδιάς μπορεί να μας βοηθήσει και στην πρόγνωση. Βλέπουμε το πώς το pattern του LGE και ο εξωκυτάριος όγκος έχουν και προγνωστικές πληροφορίες να μας δώσουν. Θα ήθελα να μείνει ότι δεν μπορούμε με τη μαγνητική τομογραφία καρδιάς να κάνουμε διαφορική διάγνωση ανάμεσα στα είδη των αμυλοειδώσεων, στην ATTR, δηλαδή από την πρωτοπαθή, από την AL. Παρότι υπάρχουν διαφορές μεταξύ τους, αλλά υπάρχει αρκετά μεγάλη επικάλυψη.
Θα ήθελα να τονίσω ότι ένα ποσοστό που είναι της τάξης του 10% στο ελληνικό registry, ίσως ήταν γύρω στο 8% των ασθενών που προσέρχονται για τάδι, συνυπάρχει καρδιακή αμυλοείδωση και καλό είναι, αν έχουμε υποψία από άλλα, γενικά να ψάχνουμε τους ασθενείς αυτούς. Να μην ξεχνάμε ότι μπορεί να επηρεάσει και τη μητροειδή βαλβίδα. Αυτό το περιστατικό το έχω ξαναδείξει σε μάθημα στο Ιπποκράτιο και θυμάμαι ήταν παρόν και ο κύριος Πατριανάκος, ο οποίος του σχολίασε αμέσως ότι αυτό το πράγμα είναι, αυτή την επάρκεια μητροειδούς είναι αμυλοείδωση. Και εδώ είναι η μαγνητική της. Και να τελειώσω, προσπάθησα να κάνω όσο δυνατόν μικρότερη ομιλία που μπορούσα, και να τελειώσω με αυτό που έδειξα ήδη στο περιστατικό το δικό μας που νοσηλεύτηκε στο Ιπποκράτιο, ότι η μαγνητική τομογραφία καρδιάς και με την παρακολούθηση του LG και κυρίως με την παρακολούθηση του εξοχητάριου όγκου μπορεί να μας πει πώς πορεύεται ο ασθενής μετά την αγωγή. Και να θυμίσουμε ότι υπάρχουν φάρμακα που κάνουν σταθεροποίηση, όπως στα οποία η ελάττωση της εναπόδυσης αμυλοειδούς έρχεται μέσα από ενδογενείς διαδικασίες που τρώνε, μου επιτρέψτε μου την έκφραση, το αμυλοειδές, όπως και φάρμακα τα οποία κάνουν και υποστροφή, καταστρέφουν το αμυλοειδές που ήδη έχει σχηματιστεί. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Μάλλον, συμπερασματικά, η μαγνητική τομογραφία καρδιάς θέτει έως ισχυρή υποψία, ανάλογα και με το στάδιο της νόσου, για τη διάγνωση, ακόμα και από αρνητικού σπυθυρογραφήματος. Ευτυχώς που το έβαλα εδώ, γιατί ξέχασα να το πω στην ομιλία. Αν το σπυθυρογράφημα είναι αρνητικό, οι οδηγίες λένε κάνε μαγνητική. Αν η μαγνητική έχει εικόνα που παραπέμπει για αμυλοείδωση, θα πρέπει να το ψάξει παραπάνω, δηλαδή πρακτικά με βιοψίες. Η χαρτογράφηση μπορεί να είναι το μόνο έβριμα που θέτει την υποψία για την νόσο, ειδικά στα αρχικά στάδια. Έχει προγνωστική αξία και χρησιμοποιείται στην παρακολούθηση της νόσου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αλεξόπουλε. Εξαιρετική παρουσίαση. Νομίζω, κύριε καθηγητά, να βάλουμε και τους σχολιαστές για να γίνει στα τελευταία λεπτά μια συζήτηση. Δεν ακούω, περίμενε. Ναι. Εντάξει. Ναι. Οι ομιλητές, οι σχολιαστές, νομίζω ότι ας είναι όλοι μαζί για να κάνουμε να γίνει μια τελική συζήτηση. Έχουμε σχολιαστές εξαιρετικούς, κύριε Χωγενόπουλο. Η κυρία Χαμόδρακα πρώτα, ο κύριος Τρανταλής, ο κύριος Καλός και η κυρία Νύκταρη. Οπότε τα σχόλιά σας, παρακαλώ. Κυρία Χαμόδρακα. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση, μάλλον σε μια τόσο εξαιρετική συνεδρία. Καταρχάς, να συγχαρώ όλους τους ομιλητές, ήταν εξαιρετικές παρουσιάσεις. Σε ό,τι αφορά την πρώτη ομιλία του κυρίου Πατριανάκου, να μείνουμε λίγο στα κλινικά θέματα, δηλαδή ένας ασθενής μετά από μυοκαρδίτιδα πρέπει να τον επανεκτιμάμε στον πρώτο έως τρίτο μήνα συστολική λειτουργία, βιοχημικοί δείκτες, τροπονίνη, χόλτερ, ηλεκτροκαρδιογράφημα και δοκιμασία κοπόσεως. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν υγιείς φορείς γονιδιακών μεταλλάξεων σε ασθενείς οι οποίοι έχουν επιμένουσες μορφές κοιλιακής, τέλος πάντων καρδιακής συμμετοχής και επιβάρυνσης, και είναι ένας τρόπος αυτός να διαγνωστούν και αρκετές φορές μυοκαρδιοπάθειες. Εμείς είχαμε 2-3 τέτοια περιστατικά. Να πούμε λίγο σε ό,τι αφορά τον υπέρηχο σε ασθενείς με μυοκαρδίτιδα. Εμείς έχουμε παρατηρήσει ότι η αυξημένη ηχογένεια που βλέπουμε συνδυάζεται με μειωμένο τυχωματικό strain και έχουμε δει επίταση και LGE στην μαγνητική τομογραφία καρδιάς σε περιπτώσεις μυοκαρδίτιδας. Η κυρία Δρακοπούλου ήταν μια εξαιρετική ομιλία και της κυρίας Δρακοπούλου. Μας έδειξε πολύ ωραία τη χρησιμότητα των multimodalities σε ό,τι αφορά τις συγγενείς καρδιοπάθειες. Και να πούμε λίγο ότι πραγματικά η μαγνητική τομογραφία καρδιάς έχει σημαντική θέση, όμως το διεσοφάγιο και το διεσοφάγιο ηχοκαρδιογράφημα είναι αυτό που θα είναι εκεί όταν χρειάζεται να γίνουν καρδιοχειρουργικές επεμβάσεις
και διακαθητριακές επεμβάσεις και είναι πολύ σημαντικός ο προγνωστικός ρόλος και στην επιλογή της θεραπείας στους ασθενείς που πρόκειται να υποβληθούν σε αντίστοιχες επεμβάσεις. Μεγάλη προσοχή στις ενδοκαρδίτιδες, όπως μας είπε η κυρία Βαλατσού, και συγχαρητήρια και στην κυρία Βαλατσού. Προσβολή της μητροειδούς πολλές φορές μπορεί να έχουμε σε πάθηση σε ενδοκαρδίτιδα αορτικής βαλβίδας και προσοχή επίσης σε περιβαλβιδικές επιλογές που αλλάζουν και την αντιμετώπιση των ενδοκαρδίτιδων. Και βέβαια, σε ό,τι αφορά τον κύριο Αλεξόπουλο, συγχαρητήρια Νίκο, πολύ σημαντική είναι και η θέση του ηχοκαρδιογραφήματος με το κλασικό cherry on top, το apical sparing, δηλαδή της κορυφής. Δεν ξέρω, δεν το είδα Νίκο, αλλά θα πρέπει να το ψάχνουμε κι εμείς οι ηχοκαρδιολόγοι στις πιθανές αμυλοειδώσεις και βέβαια να επιμένουμε πολύ στα κλινικά red flags, ώστε να στείλουμε τους ασθενείς που πρέπει για περαιτέρω εκτίμηση με μαγνητική τομογραφία καρδιάς. Ευχαριστώ πολύ και πάλι για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Τρανταλής, διευθυντής. Ναι, ευχαριστώ πολύ κυρία Αγγέλη, ευχαριστώ πολύ τον καθηγητή τον κύριο Τσιούφη για την πρόσκληση. Πολύ ωραίο μάθημα, πολύ ωραίες συνεδρίες, πολύ ωραίες ομιλίες. Όπου να ξεκινήσω από τον Αλέξανδρο Πατριανάκο, μας έξε ξεκάθαρα τα μηνύματα, ειδικά που ήταν και πρόσφατα μόλις οι οδηγίες για την μυοκαρδίτιδα. Την Μαρία Τερακοπούλου, είναι πραγματικά μεγάλη χαρά που την έχουμε στο Ιπποκράτιο, γιατί είναι σύμπλοκο περιστατικά, μπορεί να μην είναι τόσο σπάνιο όσο νομίζουμε, αλλά όταν τα συναντήσει κανείς και πρέπει να αντιμετωπίσει, πρέπει να πάει σε ανθρώπους που ξέρουν να διαχειρίζονται για περιστατικά και δεν είναι ένα απλό περιστατικό, όπως τα πιο πολλά που μπαίνουν σε μια εφημερία, μια καρδιακή ανεπάρκεια π.χ. Οπότε είναι καλό να υπάρχουν άνθρωποι όπως η Μαρία που γνωρίζουν τα περιστατικά και τι πρέπει να γίνει. Όσον αφορά την ομιλία της Αγγελικής, πραγματικά το ξέρουμε και πάρα πολύ καλά, κυρία Αγγέλη, και εσείς και εγώ, ότι γιατί μας καλούν πολύ συχνά οι καρδιοχειρουργοί στις επεμβάσεις, δεν μπορούν να κάνουν χωρίς εμάς. Ειδικά όσον αφορά στις βαλβιδοπάθειες, είναι πολύ συχνό για να εκτιμήσουν την λειτουργία της βαλβίδας. Αν κάτι δεν τους πάει καλά στο χειρουργείο, πολύ εύκολα μπορούμε να τους βοηθήσουμε στην ανατομία αλλά και στην φυσιολογία. Οπότε είναι αμέριστη η βοήθεια που προσφέρουμε και αυτό που είπατε και εσείς, κυρία Αγγέλη, ότι πριν μπει στο χειρουργείο, είτε αυτό είναι κανονικό χειρουργείο, είτε είναι διαδερμικό, πρέπει να ξέρεις το ιστορικό, να ξέρεις καλά την ανατομία του ασθενού σου, έτσι ώστε να έχεις κάνει ένα πλάνο στο μυαλό σου και να μην αυτοσχεδιάζει εκείνη τη στιγμή αν κάτι πάει ειδικά στραβά. Και τελειώνοντας με τον αγαπητό Νίκο, είναι πραγματικά η οντότητα της αμυλοίδωσης δεν είναι τόσο σπάνια. Πραγματικά μπορεί κάπως να μας ξεφύγει αν δεν μπει σαν υποψία. Πρέπει όμως να είμαστε ειδικά, να το έχουμε υπόψη μας, ειδικά αν δεν μπορούμε να εξηγήσουμε τα συμπτώματα του ασθενούς. Αν κάτι δεν μας πάει καλά, καλό είναι να το έχουμε αυτό υπόψη, έτσι ώστε να ξεκινήσουμε κάποιον έλεγχο για να φτάσουμε στη τελική διάγνωση. Και πάλι συγχαρητήρια σε όλους τους ομιλητές. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Καλός. Καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα από το Λονδίνο, από το King's College Hospital. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω τον καθηγητή κ. Τσιούφη και την Οργανωτική Επιτροπή για τη τιμητική πρόσκληση. Θα σταθώ περισσότερο στην ομιλία της κυρίας Βαλατσού, καθώς ασχολούμαστε με παρόμοιο αντικείμενο. Εγώ θα ήθελα να επισημάνω πρακτικά εν συντομία 3 σημεία στο ρόλο του διεσοφαγείου διαχειρητικά. Πρώτον, στην αξιολόγηση πριν ο ασθενής μπει σε εξωσωματική κυκλοφορία, όπως πολύ σωστά είπατε, γιατί το διεσοφάγιο επιτρέπει έτσι την επιβεβαίωση της διάγνωσης και κυρίως του μηχανισμού της νόσου, που είναι ιδιαίτερα σημαντικό στη χειρουργική αντιμετώπιση των βλεπιδοπαθειών και ειδικά της μητροειδούς βαλβίδας. Έτσι και μπορούμε να έχουμε και μια πιο καλή και άμεση και ολοκληρωμένη αξιολόγηση της καρδιακής λειτουργίας, καθώς και άλλων ευρημάτων τα οποία μπορεί να έχουν διαλάθει, όπως η ύπαρξη κάποιου PFO ή ακόμη και η ύπαρξη θρόμβου ή κάποια πιθανή παθολογία της αορτής. Δεύτερον, βοηθάει στην καθοδήγηση.
Κατά τη διάρκεια της επέμβασης, λοιπόν, το δυσοφάγιο παρέχει το ανατομικό προσανατολισμό σε πραγματικό χρόνο στη χειρουργική ομάδα. Έτσι, λοιπόν, η δυσδιάστατη αλλά και η τρισδιάστατη απεικόνηση μπορεί να εντοπίσει την παθολογία στο μηχανισμό των βαλβίδων, κάτι που είναι ιδιαίτερα σημαντικό στις σύνθετες επιδιορθώσεις, όπως στην αφιβληρονική πρόπτωση. Και κάτι το οποίο οι χειρουργοί βασίζονται και σε μεγάλο βαθμό, τουλάχιστον από την εμπειρία μου στο King's. Επίσης, έχει σημαντικό ρόλο στο cannulation, δηλαδή τη διαδικασία της τοποθέτησης των ειδικών σωλήνων στα μεγάλα αγκία, προκειμένου να εκτραπεί το αίμα προς την εξωσωματική κυκλοφορία. Και τέλος, ίσως και το πιο σημαντικό, μας δίνει την επιβεβαίωση μετά την επιδιόρθωση. Έτσι λοιπόν, πριν βγούμε από την εξωσωματική κυκλοφορία, το δυσοφάγιο μας επιτρέπει την άμεση αξιολόγηση του χειρουργικού αποτελέσματος. Μπορούμε δηλαδή να αξιολογήσουμε την υπολοιπόμενη ανεπάρκεια, τις βαλβιδικές κλίσεις πίεσης, το τυχόν ΣΑΜ μετά την επιδιόρθωση και φυσικά να εξετάσουμε τη λειτουργία της νέας βαλβίδας, να μετρήσουμε την κλίση πίεσης και να κοιτάξουμε για πιθανές επιπλοκές, όπως κάποια παραβαλβιδική, όπως πολύ σωστά ανέφερε η κυρία Βαλατσού. Πολύ σημαντικό επίσης είναι ότι παίζει μεγάλο ρόλο και στην εξέλιξη του χειρουργείου, καθότι μπορεί, όπως ξέρουμε, λόγω του ότι η δεξιά κοιλία μπορεί να επηρεαστεί σημαντικά από την παράτηση του χρόνου παραμονής σε εξωσωματική κυκλοφορία και μας δίνει τη δυνατότητα πρακτικά να την ελέγχουμε και να κοιτάμε πώς μπορεί ο ασθενής αυτός σιγά σιγά να βγει από την εξωσωματική κυκλοφορία. Αντίστοιχα, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας ένα περιστατικό που είχα χθες κιόλας. Ήμουνα σε ένα χειρουργείο για ένα φλέιλ μητροειδούς, μια σοβαρή ανεπάρκεια μητροειδούς. Ο χειρουργός είχε βάλει ένα δαχτύλιο 36 χιλιοστών, είχε βάλει 2 νεοχορδές, είχε κάνει μια μήνυ θεροκοτομή για να βοηθήσει κιόλας και τον ασθενή. Άμεσα λοιπόν, πριν βγει και βγαίνοντας από το bypass, μου ζητάει να το αξιολογήσω και εγώ τυχαίνει και είδα ότι υπήρχε μια υπολοιπόμενη ανεπάρκεια, κυρίως από το P1. Μου ζήτησε εκείνη τη στιγμή λοιπόν να δει άμεσα το έγχρωμο 3D για να αξιολογήσει και αυτός την ανεπάρκεια και εγώ άμεσα προχώρησα με τη σειρά μου κιόλας σε ένα multiplanar reconstruction με ένα MPR για να του δείξω ακριβώς το μηχανισμό πρακτικά που είχε δημιουργήσει αυτή την υπολοιπόμενη ανεπάρκεια. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι το διαχειριστικό δυσοφάγιο δεν είναι απλώς μια διαγνωστική απεικόνηση, αλλά λειτουργεί ως αναπόσπαστο κομμάτι της διαδικασίας λήψης των χειρουργικών αποφάσεων εν μέσω του χειρουργείου και διασφαλίζει την ποιότητα του τελικού αποτελέσματος, όπως και την ασφάλεια του ασθενούς πριν φύγει από το χειρουργείο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Και τελευταία σχολιάστρια, η κυρία Νίκταρη. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ τον κύριο Τσιούφη και την Οργανωτική Επιτροπή που μου δώσαν την ευκαιρία να ακούσω τον κύριο Πατριανάκο να μιλάει με τόσο θέρμη για τη μαγνητική τομογραφία καρδιάς. Είναι από τα πιο δύσκολα θέματα αυτό, κυρίως γιατί υπάρχει gap of evidence στο πότε θα επιστρέψουν οι αθλητές και επειδή υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη πίεση και κυρίως σε αυτούς που αφορούν υψηλό αγωνιστικό επίπεδο, από ασφαλιστικές εταιρείες, από ζημία προσωπική, όσο και από την ιατρική ευθύνη, γιατί πάντοτε ένας θάνατος σε ένα νέο άτομο και μάλιστα σε ένα αγώνα είναι κάτι που έχει πάρα πολύ μεγάλη δημοσιότητα. Πάντως, νομίζω τα highlights ήταν πάρα πολύ σωστά. Υπάρχει μια δημοκρατία σε ό,τι αφορά το risk stratification και την αξιοθομίκευση, δηλαδή δεν παίρνουμε μόνο υπόψη ένα στοιχείο από μια απεικόνηση, μόνο το κλινικό ιστορικό, ερμηνεύουμε τα πάντα σε συνδυασμό. Και εγώ θα έλεγα ότι είναι πολύ δύσκολο να πεις για την έκταση σαν risk factor, γιατί η έκταση, ειδικά όταν ερμηνεύεται με ποσοστό, μπορεί να ποικίλει ανάλογα με την τεχνική, όπως πολύ ωραία έδειξε ο κύριος Πατριανάκος, τόσο τεχνική λήψη της εικόνας, όσο και τεχνική ανάλυση. Θα έλεγα ότι η εντόπιση και η αρχιτεκτονική, αν είναι δηλαδή στο μεσοκυλιακό και αν αφορά μεσοτυχωματική εντόπιση και ετερογένεια, είναι αυτές που ίσως υποδηλώνουν μεγαλύτερο κίνδυνο, αλλά χρειαζόμαστε μεγαλύτερες μελέτες με μεγαλύτερο αριθμό ατόμων, όπως επίσης και σε τι άθλημα θα γυρίσει, γιατί ας πούμε αν γυρίσει σε σκάκι, εγώ δεν θα είχα πρόβλημα. Να περάσω πολύ γρήγορα συγγενείς καρδιοπάθειες στην εξαιρετική κυρία Δρακοπούλου. Να πω μόνο ότι συγγενείς καρδιοπάθειες, όσο πιο δύσκολο είναι το περιστατικό και οποτεδήποτε υποψιαζόμαστε
ότι συμμετέχει συγγενή ανομαλία και αγκιακό στοιχείο από το θώρακα, τότε η ένδειξη για τη μαγνητική είναι ένα τόσο για διάγνωση, αλλά τώρα ψάχνουμε και δείκτες προγνωστικούς που θα μπορούσαν να λειτουργήσουν σαν προγνωστικοί δείκτες για τον ασθενή, όπως η συστηματική δεξιά κοιλία, που προσπαθούμε να κάνουμε μία μελέτη με την κυρία Δρακοπούλη και την ομάδα του κυρίου Τσιούφη. Εγώ απέλαυσα, γιατί έχω πολύ καιρό να ακούσω για διεγχειρητικό υπερηχογράφημα, και θα κλείσω με τον εξαιρετικό κύριο Αλεξόπουλο και να πω αυτό που τόνισε και στα συμπεράσματά του, ότι η μαγνητική έχει μεγάλη ειδικότητα, χαμηλότερη ευαισθησία, και συνήθως την κάνουμε όταν οι άλλοι δείχτες βγουν αρνητικοί, αλλά εξακολουθούμε να έχουμε ισχυρή κλινική υποψία. Εάν βγει αρνητική, σταματάμε, γιατί έχουμε καλή ειδικότητα. Αν και θετική, προχωράμε σε βιοψία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε καθηγητά, κύριε Χωγενόπουλο, ένα τελικό σχόλιο σε αυτή την πολύ ωραία βραδιά απόψε που αφορά την απεικόνηση. Λοιπόν, τι να πω, ήταν όλες οι ομιλίες εξαιρετικές. Ο κύριος Πατριανάκος δεν θα επαναλάβω απλά θα τον Δυστυχώς δεν ακούμε πολύ καλά τα τελευταία σχόλια του καθηγητή. Για να δούμε, περιμένουμε δευτερόλεπτα αν μπορεί να συνδεθεί πάλι. Πάντως, νομίζω ότι όλοι απολαύσαμε μια εξαιρετική βραδιά. Αφορούσε την απεικόνηση και πραγματικά συζητήσαμε και σχολιάσαμε το σημαντικό ρόλο της καρδιακικής απεικόνησης, όχι μόνο στη διάγνωση, στην πρώιμη διάγνωση των καρδιακικών παθήσεων, αλλά και την πρόγνωση των ασθενών, τον καθορισμό της πρόγνωσης των ασθενών. Πραγματικά αποτελεί ένα εξαιρετικό εργαλείο στην κλινική εφαρμογή. Χωρίς την καρδιακική απεικόνηση δεν υπάρχει κλινική εφαρμογή στην καρδιολογία. Μάλλον ο κύριος Χωγενόπουλος δεν μπόρεσε να συνδεθεί, οπότε για να δούμε, τον έχουμε μαζί μας. Ωραία, κύριε καθηγητά, ένα τελικό σχόλιο, παρακαλώ. Δεν νομίζω ότι αν ακούτε τώρα, δεν σας ακούμε πολύ καλά, κύριε καθηγητά, οπότε θα καληνυχτήσουμε όλους. Ευχαριστούμε πολύ και ραντεβού την άλλη Τρίτη. Ευχαριστούμε όλους. Καλή νύχτα σας.